σου, να σου μπροστάμε δεν φύγω χωρίς μου. Μωρέ που λέω που φοβέσαι χωρίς σου, έτσι γυμνούλη πας να βρεις τα πολύ σου. Άιντε μωρό, μ' ανέβα και κινήσαμε, πέντε φορές τους ουρανούς γυρίσαμε. Άιντε μωρό, μ' ανέβα και κινήσαμε, πέντε φορές τους ουρανούς γυρίσαμε. Θα τον καλωσορίσουμε, τον αγαπούμε πάρα πολύ, τον Μιχάλη Βιολάρη. Σας ευχαριστούμε κύριε Βιολάρη που είστε μαζί μας. Γεια σας, και εγώ χάρηκα πάρα πολύ που με καλέσατε. Χάρη στον πολύ αγαπημένο Μιχάλη Χατζουμιχαήλ, βρίσκεστε σήμερα μαζί με τον κύριο Ανδρέα Γρηγορίου. Ναι. Λοιπόν, να ευχαριστήσω και εγώ με τη σειρά μου τον Μιχάλη Χατζουμιχαήλ για αυτή την πολύ ωραία έκπληξη. Είναι μια έκπληξη, ναι. Ήταν ξαφνικό το ταξίδι σας? Ναι, όχι, ήταν προγραμματισμένο, αλλά η πρόταση του Μιχάλη ήταν να συμμετάσχω μαζί με τον Ανδρέα Γρηγορίου ως συνδημιουργό σε μια εκδήλωση που γίνεται για το κυπριακό τραγούδι, μετά τον Αχιλλέα Λιμπουρίδη. Και έτσι συνεννοηθήκατε εσείς, χάρη του Μιχάλη, ας πούμε, να κάνουμε ένα πέρασμα. Οι Μιχάληδες μας σήμερα στο στούντιο. Ναι. Ευχαριστώ που ήρθαμε στο όμορφο Παναήρι. Ξέρει το πως την απόγευμα της Χαλοχατήρη. Είναι αμοιβαίο. Προπαντός αυτά που αγαπώ είναι αυτά που ακούω και από τη δική σας τη φωνή και από τη δική σου Μιχάλη. Έχουμε την χαρά και την τιμή να φιλοξενούμε δύο κορυφές, αλλά και η συνέπεια της ζωής των ανθρώπων. Δηλαδή το έργο είναι ένα, η συνέπεια της ζωής είναι άλλο. Να καλωσορίσω και τον κύριο Γρηγορίου που είστε στιχουργός, κύριε Γρηγορίου, έτσι. Τις μεγαλύτερες επιτυχίες στα κυπριακά τραγούδια του Μιχάλη. Αρκετά, το χαλάλι του, τη Λεμεσανή. Από πού κατάγεστε εσείς? Από τη Λάρνακα, είμαστε συμμαθητές από το σχολείο. Ναι. Τις αφηγητές μέναμε μαζί. Δηλαδή πάει η φιλία πόσα χρόνια? Μην τα μετράμε. Να μην τα μετράμε. Μόνο το χαλάλι έχει 50 χρόνια. Για να είμαστε ειλικρινείς, φεύγοντας το 62 από τη Λάρνακα να πάμε Αθήνα να σπουδάσουμε, έτυχε και οι δύο να σπουδάζουμε φιλολογία. Άρα λοιπόν ψάχναμε στα Εξάρχεια, να πούμε, κοντά στο Πανελλήνιο, να βρούμε βρήκαμε λοιπόν Βαλτετσίου 46 ένα δωμάτιο το οποίο είχε κουζίνα είχε κουζίνα και τουαλέτα, αλλά και φως, αλλά δεν είχε μπάνιο, να κάνουμε μπάνιο. Λέω να το πάρουμε, λέει αφού είναι 200 δραχμές, δηλαδή 100 και 100 δραχμές το μήνα, να το πάρουμε. Και κάναμε μπάνιο το 62 τότε, είχε λιγότερα αυτοκίνητα, άρα λιγότερο καυσαέριο, και εμείς μικροί θα μπορούσαμε να κάνουμε μπάνιο μία φορά τη βδομάδα. Πού το κάνατε το μπάνιο? Με 2 δραχμές στη Λέσχη. Στη Λέσχη και ονειρεύομαι ακόμα αυτό το ζεστό νερό που έπεφτε πάνω μου. Ανακουφιστικό. Ναι, γιατί ήταν κάθε Σάββατο. Το ονειρεύομαι ακόμα να έρθει αυτό το νερό, αλλά επειδή κάνουμε 2 φορές την ημέρα το καλοκαίρι και μία φορά το δεν σου έρχεται αυτό το νερό, το οποίο επιθυμείς, όταν σου έρχεται μία φορά την εβδομάδα. Αυτό διάβαζα το λοιπόν σήμερα, ότι ο λόγος που υπάρχει, λέει, λύπη, στέρηση, είναι για να συνειδητοποιούμε και την ουσία της χαράς, του να έχεις κάτι. Όπως και όταν κρύωσα, εγώ που είμαι κρυωμένος τώρα και έχω μια καραμέλα για να μην βήχω. Όταν λοιπόν συνέλθεις, τότε εκτιμάς. Τότε είσαι καλά. Αυτό είναι. Αυτό ήταν πάντα ο Μιχάλης Βιολάρης, κύριε Γρηγορίου. Δηλαδή, κατά κάποιο τρόπο είναι και φιλόσοφος, διεισδύει από τη σκέψη του. Δεν υπάρχουν συγκεκριμένα στοιχεία για να νιώθεις τον άλλο ότι είναι μαζί σου, ότι είναι κοντά σου, ότι στις ευαισθησίες σου είναι μαζί, στη χαρά σου, στη λύπη σου, σου συμπαραστέκεται, δηλαδή δεν υπάρχουν παράμετροι. Μιλούμε για μεγάλη φιλία, αλλά εγώ θέλω να επιμείνω λίγο για να μην το ρεοποιούμε όλα. Ναι. Μην μου πείτε τώρα ότι δεν τσακωθήκατε ποτέ. Και αφού έπλαινα τα πιάτα στο διαμέρισμα αυτό και ήταν μια εβδομάδα να πλένω τα πιάτα. Και μια εβδομάδα τα άφησα εκεί να πούμε, μου λέει γιατί τα άφησες τα πιάτα, μου λέει, και δεν τα πλύνες. Του λέω τα αφήνω για να τραβήξουν. Να μουλιάσουν. Να μουλιάσουν και δεν τα τραβήξουν. Και αυτό σε άπτες στον Κυπριακή μου λέει,
Ενώ γιο που τραβάω ρε, και κάθεται και τα πλένει αυτός. Λοιπόν, θέλω να σου πω ότι υπήρχαν και εντάσεις. Γιατί δεν έρχονται στα πιάτα να πω. Αυτό είναι. Ως εκεί όμως. Ως τα πιάτα. Στον χώρο της μουσικής δεν είχαμε ποτέ. Στον χώρο της μουσικής βέβαια υπήρχαν και ωραία πράγματα, ας πούμε τότε, τα οποία ήταν μια άμυλα ρε παιδί μου και πολλές φορές το λέμε. Όσοι ζήσαμε την εποχή εκείνη, δηλαδή της δημιουργίας Χατζηδάκης, Σοδωράκης, Ξαρχάκος μετά, Μαρκόπουλος να πούμε, μετά Μάνος Λοΐζος, Χρήστος Λεοντής κλπ. Θεωρούμεθα, Μιχάλη, ως οι πιο τυχεροί. Ναι, και εγώ είμαι λάθος. Ωραία εποχή. Της εποχής αυτής. Επομένως, υπήρχαν και άλλοι παράμετροι και άλλες ευκαιρίες να είμαστε και να κάνουμε πράγματα και ο ένας θέλει τον άλλον να βοηθάει, γιατί εγώ δεν είχα τόλμη. Ο Ανδρέας μου λέει να πάμε να δούμε το Θοδωράκη. Και πήγαμε στο Δημοτικό Θέατρο Πειραιά να δούμε το Θοδωράκη. Και του λέει από εδώ ο Μιχάλης Βιολάρης, πιο θαραλέος δηλαδή, πιο... Λέει, εγώ γράφεις μουσική, ναι. Μου λέει ο Θοδωράκης, τα πρώτα 100 χρόνια είναι δύσκολα. Δηλαδή όμως είχε το θάρρος να ζητήσει ραντεβού από το Θοδωράκη. Να το γνωρίσουμε. Θέλω να ρωτήσω και λίγα περισσότερο για την παιδική σας ηλικία, αφού πάει πίσω η φιλία τόσο πολύ, αλλά να πάω λίγο στο Μιχάλη για να μιλήσω. Εγώ θέλω να πω κάτι, ότι ως φοιτητές και που έχουν τελειώσει βέβαια, γιατί ήταν και αφιπηρέτησε ως λυκειάρχης ο κύριος Γρηγόρης. Γυμνασιάρχης. Ήμουν 15 χρόνια στην Ελλάδα, πήγα μετά τη δεύτερη εισβολή. Ως τελειόφοιτοι, τέλειωσαν το τμήμα Ιστορίας Αρχαιολογίας, αν δεν κάνω, στο Πανεπιστημίου. Έχουν αποκτήσει και οι δύο μια φιλοσοφική άποψη γενικά και για τη ζωή, για την τέχνη, και όταν θα μας πούν στη συνέχεια το πώς έγραψαν και τούτα τα απίστευτα τραγούδια που αγαπούμε όλοι μας και τραγουδήσαμε όλοι. Υπάρχει κανένας που τραγουδήσε ούλα χαλάλη σου, υπάρχει κανένας που τραγουδήσε βαροσιωτούες, χωραϊτούες, το σκάμπουλο δηλαδή, υπάρχει κανένας που τραγουδήσε την Δημητρούλα, το πάνω του Ζήκου τα βουνά, μαζί καθόντουσαν μαζί και γράφαν. Για να κάνουν το κέφεν τους τα γράφα και λέγανε τα τραγούδια με τα οποία αγαπήσαμε όσο τίποτε άλλο από την τέχνη αυτήν του. Η διαφορά του ποιοτικού στίχου, της ποιοτικής μουσικής, από τα σεξεδάκια που κάνουν σκάλες στον ορίζοντα ως... Μέχρι και ο Ανδρέας Παπανδρέου είχε να αφιερώσει στη Δήμητρα το ούλα χαλάλη σου και το έγραφε και τους είχα φωτογραφία στην εφημερίδα, σε ελληνική εφημερίδα και με ολόκληρον πηχαίων τίτλων ούλα χαλάλη. Τώρα πώς να πεις το ούλα χαλάλη σου και να με γεμώνει το στόμα σου, Μιχάλη. Ναι, και βέβαια να πω ότι όταν το λέει ένας γνώστης της παράδοσής μας, γιατί όλα μας τα τραγούδια, για να έχουμε μια διαχρονία, όπως λέει ο Κώστας ο Γεωργουσόπουλος, θα πρέπει να βασίζονται πάνω στον πολιτισμό μας. Και όταν ακούγονται αυτά τα λόγια από έναν άνθρωπο ο οποίος ασχολείται με την διαχρονική μας μουσική, την παράδοσή μας κλπ, εμείς παίρνουμε με τον Ανδρέα πόντους βέβαια, και παράλληλα με τον χρόνο ο οποίος μας κράτησε αρκετά τραγούδια, ερχόμαστε και σε σένα που καταθέτεις την άποψή σου, η οποία για μας είναι βαρύνουσα. Γιατί όταν μόλις κατεβήκατε στο αεροδρόμιο, Μιχάλη, κατεβήκα στο αεροδρόμιο πριν λίγο. Μόλις βγαίνουμε έξω, φωνάζει ένας που περνούσε εκεί. Πάνω στο Τσίκου τα βουνά. Θέλετε τι αναγνώριζε αυτό. Μετά είπε ο άλλος, ούλα χαλάλη σου. Έλεγε ο κόσμος, μόλις τους είδε. Αυτή η αγάπη του κόσμου. Δηλαδή αυτή η στίχη που έγραψε ο Ανδρέας, γιατί πρέπει να πω ότι οι συνθέσεις του Μιχάλη, εγώ του λέω ότι είναι καταπληκτικός συνθέτης. Δηλαδή γράψαν μαζί αριστουργήματα. Έχω τον κύριο Ψάραλη, συγγνώμη, έχω τον κύριο Ψάραλη στην τηλεφωνική μας γραμμή, να τον ακούσουμε, κύριε Ψάραλη. Καλησπέρα σας και καλησπέρα σε όλη την παρέα σας. Να είστε καλά. Είδα τον κύριο Βιολάρη και θα ήθελα να του ρωτήσω κάτι, γιατί μετά που τον είδα θυμήθηκα. Δεν τον ακούμε καλά τον κύριο Ψάραλη. Λίγο πιο δυνατά να τον έχουμε, παρακαλώ. Ναι. Με ακούτε τώρα? Πολύ καλύτερα. Λοιπόν, θα θυμίσω κάτι στον κύριο Βιολάρη. Ναι, ναι. Εάν θυμάμαι καλά, κύριε Βιολάρη, στην οδόπητη περίοδου 2 στην Πλάκα,
στο κέντρο Καλύβα. Σας λέει τίποτα? Όχι, η Καλύβα ήταν στα Πατήσια πάνω. Η Καλύβα. Ήσασταν με την Κέτη Χωματά. Ήταν η Μπουάτ Παράγκα. Η Παράγκα, με συγχωρείτε. Ναι. Η Παράγκα λοιπόν. Έτσι. Ήσασταν με την Κέτη Χωματά το 1967, ήταν εκεί? Ναι, άρχισα εγώ το 67. Μάλιστα. Ήσασταν λοιπόν στην Παράγκα και αν θυμάστε την Αγαθή η οποία είχε την Καρδαρόμπα. Μπράβο. Βέβαια. Ήταν η μητέρα μου. Πώς συνδέονται όλα αυτά τα πράγματα? Ερχόμουν λοιπόν όταν ήμουν 5 ετών και σας έβλεπα που τραγουδούσατε κυπριακά και από τότε μου έμεινε... Μα έφερνε το 67, έφερνε ένα παιδάκι εκεί πέρα, έφερνε ένα παιδάκι και πώς μένετε Κύπρο τώρα? Είμαι εδώ 25 χρόνια. Και παντρευτήκατε εδώ. Αλλά εσείς είστε ο μύθος ο οποίος βγάλετε τα κυπριακά τραγούδια εκτός Κύπρου μαζί με τη Σούλη Σαπά. Ναι, ξεκίνησε η Σούλη Σαπά. Ναι, και ακολουθήσατε εσείς. Ναι. Πώς τον θυμάστε δηλαδή τον κύριο Βιολάρη, δηλαδή τι θυμάστε από αυτό? Τι θυμάστε τότε? Ένα λεβέντη φοιτητή μαζί με την Κέτη Χωματά, την αξιολάτρευση τότε, ήταν νέο κύμα. Βεβαίως. Η οποία έκανε καταπληκτικά ντουέτα εκεί στην Παράγκα, στο γωνιακό αυτό μαγαζί. Στο γωνιακό. Και ο πατέρας μου είχε... Ναι. Το 1967 και μόλις σας είπα τώρα, λέω, κοίταξε να δεις. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που πήρατε τηλέφωνο. Εγώ ευχαριστώ, να είστε καλά. Έχω μια σπρώμαρη φωτογραφία με τη μητέρα σας, η οποία είναι με την Κέτη Χωματά και την έχω κάποια στιγμή, κάνουμε κανένα αφιέρωμα έτσι, θα την έχω υπόψη μου να τη βάλουμε. Είναι εμπάδια από το να ζούμε και ευχόμαστε ό,τι καλύτερο κάθε στιγμή. Να πάμε να δούμε εμείς ένα βίντεο Μιχάλης Βιολάρης και να επιστρέψουμε, Μαρίνο Γιαννάκη. Πάμε έτσι να ανοίξει λίγο η καρδιά μας αφού τον έχουμε εδώ, αφού δεν θα τον ακούσουμε εδώ. Ό,τι θέλετε, θέλετε εσείς. Τι εννοείς, θα μας τραγουδήσετε ακαπέλα? Βέβαια, καπέλα είναι λίγο δύσκολο. Αν υπήρχε ένα λαούτο, θα λέγαμε και ένα τραγούδι. Όχι, θα φέρουμε και βιολί, αλλά όλοι οι χολήψες σήμερα νομίζω ότι είμαστε όλοι επιποπάους λόγω μπάιτερ. Ας το αφήσουμε μια άλλη μέρα. Ο κύριος Γρηγορίου, πριν πάμε στο τραγούδι, κάτι θέλατε να πείτε πριν και σας διέκοψα με την τηλεφωνική? Θέλω να πω ότι όταν είμαστε φοιτητές και ψάχναμε να βρούμε σπίτι, πήγαινα εγώ αυτό το σπίτι μου φαίνεται ιστορική περίπτωση. Να διαπραγματευτώ. Και λέω, ξέρετε, έχω ένα συγκάτοικο ο οποίος έχει ένα σκυλί. Ευχαρίστως. Λέω, όχι. Αυτό έχει πιάνο, ντάγκα ντούγκα, αποκλείεται. Είχατε και σκυλί και πιάνο? Όχι, δεν είχαμε σκυλί. Αν ήταν σκυλί το δεχόντουσαν. Το πιάνο δεν δεχόντουσαν οι γείτονες. Και δυσκολευόμαστε πάρα πολύ. Άρα σας δυσκόλεψε η συγκατοίκηση με τον Μιχάλη Βιολάρη? Δυσκόλεψε να βρούμε σπίτι. Αλλά μετά εκείνο που θέλω να πω είναι το εξής, ότι δεν έδινα στίχους να τους μελοποιήσει ο Μιχάλης. Καθόταν στο πιάνο, έλεγα εγώ και έλεγε τη μουσική. Την ίδια στιγμή. Την ίδια στιγμή. Πρέπει να πούμε ότι ο μόνος που δέχτηκε να βάλουμε πιάνο ήταν στην Νικηφόρου Ουρανού. Ναι, Νικηφόρου Ουρανού. Ψηλά. Και βρέθηκε ένας, λέει, ευχαριστώ, λέει. Και πήγαμε και νοικιάσαμε. Πρέπει να του στήσουμε άλμα αυτόν τον άνθρωπο. Και πράγματι. Ευχαριστούμε και σε αυτόν. Μάλιστα την ίδια ώρα τα τραγούδια. Ιδιαίτερα το χαλάλι του. Το χαλάλι του βγήκε σε 2,5 λεπτά. Ήταν στο πιάνο και έλεγα. Μας λέτε τώρα και την ουσία της δημιουργίας. Όταν υπάρχει και η παρέα, η καλή διάθεση, όταν οι δύο άνθρωποι επικοινωνούν και είναι συγκοινωνώντα δοχεία. Επίσης πρέπει να πούμε ότι μιλάμε τώρα μετά από 50-60 χρόνια εκ του ασφαλούς για ένα τραγούδι. Πρέπει όμως να πούμε ότι την ώρα που γράφαμε το τραγούδι αυτό είχα διαπιστώσει ότι αυτή η μελωδία που είχα βάλει σε αυτό το στίχο ένιωσα, Μιχάλη, μέσα μου, εσύ καταλαβαίνεις ως μουσικός, ότι ρε παιδί μου δεν υπάρχει άλλη, είναι αυτή. Το ούλα χαλάλι σου. Δεν ξέρω τι θα ακούσουμε τώρα, Μαρίνο Γιαννάκη, ξέρεις τι θα ακούσουμε τώρα, να μας πεις? Είναι περίεργο, δηλαδή. Το ούλα χαλάλι σου δεν το έχουμε τώρα παχυρό. Εμείς θα ακούσουμε κάτι άλλο από το αρχείο Ρι, αλλά εσείς αισθανθήκατε, μας λέτε, για το ούλα χαλάλι. Για αυτό το τραγούδι λοιπόν, νωρίς, δηλαδή την ώρα που γραφόταν και μετά από μέρες το συζητούσα και λέω, παιδιά, αυτή η επιφύτηση, αυτό το χάρισμα που σου δίνει κάποια φύση ο Θεός να κάνει, δεν επιδέχεται άλλη μουσική. Και αυτό
το μάθαμε μετά από τόσα χρόνια ότι πράγματι δεν επιδέχεται άλλη μουσική. Αυτό αποδεικνύει ότι το αριστούργημα δεν είναι διαχρονικό. Δεν είναι. Όλα τα τραγούδια που γράψαμε μαζί είναι διαχρονικά. Και δεν το τραγουδούμε μόνο εμείς οι Κύπροι. Δεν υπάρχει ούτε Ελλαδίτης σε όλα τα μήκη και πλάτη της γης που να μην ξέρει αυτό το τραγούδι. Λοιπόν, εμείς θα ακούσουμε ένα άλλο τραγούδι, αλλά θα ακούσουμε έτσι να πάρουμε την αίσθηση Μιχάλης Βιολάρης. Πάμε. Του καιρού ροθανίνα στέρεψε ο λιγμός. Γύρνα περώτη του πόνου να πέρασε και ο καημός. Χάσει το φως και σταθείτε τον ήλιο που γέρει να δείτε. Χάσει το φως και σταθείτε τον ήλιο που γέρει να δείτε. Στο χωμάκι καπνί κάνονται πέρα. Μένουν οι πληγές στο σώμα που θα κλείσουν κάποια μέρα. Χαράζει το φως και σταθείτε τον ήλιο που γέρει να δείτε. Χαράζει το φως και σταθείτε. Έχουμε τον κύριο Μιχάλη Μπασαρδί. Λοιπόν, θα ήταν καλό να τον ακούγαμε τώρα, μια και μου λέτε, κύριε Χατζημιχαήλ, ότι είναι του αδερφού του του Χριστόδουλου Μπασαρδί. Γιατί προέκυψε αυτό? Ναι. Διότι από το πρώτο έτος μέχρι το τελευταίο της φιλοσοφικής είμαστε και οι τρεις παρέα και είχαμε τα ίδια όνειρα, δηλαδή περί μουσικής, αλλά και περί φιλολογίας τέλος πάντων. Εγώ το βρίσκω πολύ τρυφερή ιστορία, δηλαδή πίσω από όλη αυτή την επιτυχία μου αποκαλύπτεται σήμερα μια πολύ έτσι υπέροχη σελίδα. Επικοινωνούνταν πνευματικά και οι τρεις. Ναι, η πνευματική επικοινωνία, η αγάπη, η φιλία. Είπε και κάτι ο Μιχάλης όταν τρώγαμε πριν, ότι δεν είναι μόνο το τραγούδι, είναι και η επιλογή του να γράφεις τραγούδια τα οποία είναι μοναχικά, δηλαδή δεν έχουν εμπόριο στη μέση, έχουν αγνότητα, αυτό που είπατε εσείς πριν. Να λοιπόν μιλάτε τώρα κύριε Βιολάρη για μια σημαίνει λοιπόν ότι τα κάνουμε για μας, ναι. Και αν αγαπήσει ο κόσμος, αν τα αγαπήσει, είναι πάρα πολύ ωραίο να τα αγαπήσει. Σημαίνει καλά επιλέξατε να κάνετε αυτό, ναι, το πράγμα. Είναι επιλογή λοιπόν ενός αυστηρού μοναχικού τραγουδιού, ναι. Το οποίο απεδείχθη όμως ότι εν τέλει δεν ήταν μοναχικό. Όμως τότε δεν το ξέραμε. Έτσι δημιουργούνται οι ουτοπίες. Ναι. Έτσι περνούν στην πραγματικότητα οι ουτοπίες. Ναι. Διότι ξεκινάς με αγνή ύλη. Ναι. Τίποτε άλλο. Παρακαλώ. Πες, Αντρέα. Υπάρχει ένα τραγούδι που λέει πως το ξέρει η ανθρωπότη πως ο Θεός είναι πλακιώτης. Ναι. Αυτός ο πλακιώτης πήρε τα τραγούδια μας και σου λέει, αφού αυτή σπουδάζει στο ιστορικό αρχαιολογικό του Πανεπιστημίου Αθηνών, πήγε κάτω από την Ακρόπολη, κάτω από τον Παρθενώνα και τα άφησε εκεί. Εκεί λοιπόν έζησαν τα παιδικά τους χρόνια τα τραγούδια μας. Ναι, ναι. Και γνώρισαν άλλα σπουδαία τραγούδια που έγραψαν σπουδαίοι συνθέτες και σπουδαίοι στιχουργοί και ακόμα μεγάλοι ποιητές. Και ζήσαν αυτή την υπέροχη, μοναδική στιγμή. Με στερήσεις όμως κύριε Μιχάλη. Δεν το καταλαβαίναμε πολύ. Δεν το καταλαβαίναμε. Δεν το καταλαβαίναμε πολύ. 52 κιλά ήταν ο κύριος Μιχάλης. 52 εγώ. Καταλαβαίνετε λοιπόν τι γινόταν. Και ο Χριστόδουλος ο Πασαρδής πόσα κιλά ήταν? Πιο δυνατός. Ακόμα χειρότερα. Ναι, γιατί εκείνος κάπνιζε.
Τρώγατε δηλαδή καθόλου, εκτός από τον ντους που δεν μαγείρευε. Πρέπει να σας πω όμως και το εξής. Κάποιος, ρε παιδί μου, μας πήγε στην πλατεία Αμερικής, όπου η Σούλη Ζαπάκ με τον Δημήτρη Νικολαίδη είχε μία μπουάτ. Είχε μια μουσική σκηνή, ας πούμε, και λεγόταν ο Πεπίτο. Ήταν το σκυλάκι τους. Λοιπόν, και κάποιος είπε λοιπόν ότι ο Μιχάλης τραγουδάει, να πούμε, ένας Κύπριος μικρός και δεν έχει να φάει, φαίνεται, ήταν πολύ αδύνατος, και με έβαλε να παίζω κάθε Δευτέρα πιάνο και να λέω κάνα τραγούδι, και η αμοιβή μου ήταν μία μπριζόλα μοσχαρίσια και μία σαλάτα. Γιατί σου λέει αυτός ο αδύνατος να το δυναμώσουμε λίγο. Λοιπόν, έχουμε τον Μιχάλη Πασαρδί στην τηλεφωνική μας γραμμή. Κύριε Πασαρδί, καλό απόγευμα. Καλό απόγευμα. Είναι μαζί μας ο Μιχάλης Βιολάρης και ο Ανδρέας Γρηγορίου. Ναι. Οι οποίοι μας τηρούν τώρα ότι υπήρξαν 52 κιλά ο καθένας μαζί με τον αδερφό σας, τον Χριστόδουλο Πασαρδί. Άλλες εποχές. Άλλες εποχές, αλλά ποιητικές, όμορφες, όπως μας λένε εδώ, κύριε Πασαρδί. Ήθελα να πω μερικά λόγια για τον φίλο μου τον Μιχάλη τον Βιολάρη. Βεβαίως. Ο Μιχάλης ο Βιολάρης είναι ένα δεδρώδες πρόσωπο του κυπριακού και του σύνολου ελληνικού μουσικού πολιτισμού. Δεδρώδες πρόσωπο με ρίζες στη γη και καταβολές, και όχι φύτευμας διδάστρας με περιορισμένη αξία και σημασία. Η προσφορά του, συνθετική και ερμηνευτική, έχει και θα έχει μόνιμη αξία και διάρκεια. Αυτά τα δυο. Μόνιμη αξία και διάρκεια. Μιχάλη, καλησπέρα και σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Θα ακουστεί και στη συνέχεια πολύ. Έτσι πιστεύω. Γιατί η φωνή του κρατάει και μια εφηβικότητα. Καθιερώθηκε μέσα στη δεκαετία του 60 στην παρέα του νέου κύματος. Ένα κύμα ολοζώντανο και κατάδροσο για πάντα. Ερμήνευσε πολλά, αλλά πέρασε και στον κυπριώτικο λόγο, κατέθεσε πράγματα σημαντικά σε αυτόν και έγινε αποδεκτός και στα κυπριώτικά του από το αθηναϊκό και άλλο ελλαδικό κοινό. Του εύχομαι να είναι πάντα καλά και να συνεχίζει δημιουργικά. Ευχαριστούμε τον Μιχάλη Πασαρδί. Ευχαριστώ και εγώ. Έχουμε και τον κύριο Τόνι Σολομού, να τον ακούσουμε. Κύριε Σολομού. Πολύ καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας, κύριε Σολομού. Εγώ είναι από Ελίδα μου, για ένα Μιχάλη Βιολάρη. Να πω μόνο ότι στην Αγία Μαρίνα σαν εκπρόσωπος των Μαρονιτών καταρχήν θέλω να μιλήσω της μουσικής εννοώ. Βεβαίως, βεβαίως. Ο Μιχάλης ο Βιολάρης, και επειδή εμείς καταγόμαστε και από πολλά βαθιές ρίζες μουσικής, λέμε τα πράγματα όπως και ξέρει πως τα λέω πάντοτε. Ξέρω. Και με αποκαλάθηκε γενναιόδωρο. Όμως είναι μαθημένος να λέω την αλήθεια πάντα και την πραγματικότητα. Και οι μουσικοί γεννημένοι πάντα το κάνουν αυτό. Εκείνοι που δεν το κάνουν είναι αυτοί που έγιναν τα μέσα μουσική. Ο Μιχάλης ο Βιολάρης λοιπόν είπε για μένα, το φίλο του Σολομού, η γλυκιά φωνή της Κύπρου. Η γλυκιά φωνή της Κύπρου. Τα λέει όλα, κύριε Σολομού. Η μελωδική φωνή. Αρχή μόνο να πω ότι στην Αγία Μαρίνα, στο Jukebox, πριν το 1974, αγαπητέ Μιχάλη Βιολάρη, είχε ένα ρεπερτόριο πολλά όρεμα στο Jukebox. Εκείνο που μου άρεσε πάντοτε ήταν το αλβουλικό. Αλβουλικό και η φωνή του είναι καμπάνα. Και πάντοτε ελαλούσα μου μες στο καφενείο, έβαλε και τίποτα άλλο να ακούσουμε. Καλόντως, μα η φωνή που με εμπνέει και κάθεται στα σωστικά μου, έτσι είναι Μιχάλη Βιολάρη, έτσι είναι ακριβώς όπως τα λέω. Είναι ο Μιχάλης ο Βιολάρης. Άρα τι να πω για τον άνθρωπο.
Είναι ο άνθρωπος που έβγαλε και την παραδοσιακή μουσική έξω από την Κύπρο. Αυτά πρέπει να ξέρει ο κόσμος, να τα γνωρίζει. Τα έφερε ο Καντήτικος στην επιφάνεια, ο Αείμνηστος και ο Βιολάρης έκανε γνωστή την παράδοση της Κύπρου και την έβγαλε έξω τον 1974 στο Πανεπιστήμιο της Θεσσαλονίκης, εκεί όταν σπούδαζα. Και ευτυχώς την υπήρχα μου τότε, ήμουν και νεαρός, 13-14-15, μετά τον πόλεμο, και να λέω εδώ πως είναι ένα πλάσμα που εκπροσωπάται η Κύπρο μες στη Θεσσαλονίκη όλοι, γιατί είμαστε τόσο μικροί, αλλά είμαστε τόσο πατριώτες. Όταν λέω Μιχάλη του Γιάννη και για την τελειοκότητα, και πρέπει να αρχιπαυλήσω με άλλος που ζουξείς, ήταν δίπλα μου ο καθηγητής του σχολείου μου και λέω, συγγνώμη να είμαι συγκινημένο και αν με δείξω να κρίσω, είναι ότι βλέπω τον Μιχάλη τον Λιονάρη, τον οποίο τον άκουα, πριν να μας πειράξουν οι Τούρκοι που την Αγία Μαρίνα της Κιλούρας, άκουα τον πάρει στον Τσούμπος και να λένε το αν πουληθώ. Αν το πει τώρα μπορεί να πεταχτώ μέσα στη σκηνή, αν το κόψω και λέγα αστυνομική και να το φιλήσω τώρα. Σε ευχαριστώ κύριε Σολομό. Μιχάλη Βιολάρη που καλωσόρισες. Ναι, και μια μεγάλη... Αφήνω πολλά πως την πολιτεία. Είσαι ο Μιχάλης ο Βιολάρης με τον Άμι. Όπως τον Μαφούρα που ήταν με τον Άμι ο Μαφούρας και ζούσε με τον Άμι. Σε ευχαριστώ. Ένα μεγάλο... Τα Αγία Μαρίνα και λέω τα όπως είναι τα πράγματα. Ελίτα μου, Ήβα μας, Ήβα μας και μπράβο στη είναι ελίτα μας. Και μπράβο ταξίδι σε όλους εσάς και βεβαίως στον Μιχάλη Βιολάρη. Ευχαριστούμε πάρα πολύ κύριε Σολομού. Πάρα πολύ σας ευχαριστούμε. Ανοίξτε λίγο τη φωνή να ακούσουμε αυτό που τραγουδάει ο Μιχάλης Βιολάρης στο βίντεο. Να δούμε τι είναι αυτό. Ένας στενάρτης πόλεμα μέσα στα γιάννη στο σιωνιά. Πάνω στο Τσίκου τα βουνά. Και εδώ πρέπει να πούμε ότι ο ρυθμός πάλι είναι περίεργος. Μπορούμε να το ακούμε και να μιλούμε, δεν είναι? Μαρίνο Γιαννάκη μπορούμε. Ναι κύριε Γρηγορή. Δεν σας ακούω. Στα αιτία έκοψε το Αντάρτης και λέει θα το πείτε ένας Λεβέντης. Ένας Λεβέντης, ναι. Έκανε τι λέγατε δηλαδή? Ένας Αντάρτης πολεμά. Και το έκοψε η λογοκρισία των... Και το κάνατε ένας Λεβέντης. Ναι, είπε ένας Λεβέντης θα τραγουδάσω. Ένας Λεβέντης. Είχατε και τη λογοκρισία λοιπόν εκείνα τα χρόνια. Ναι. Και μετά την εισβολή το Φεστιβάλ Θεσσαλονίκης ξεκίνησε με τραγούδι δικό μας. Ποιο ήταν? Το Χαλάλι. Το Χαλάλι. Αυτό που ήταν και η εισβολή τότε το Φεστιβάλ Θεσσαλονίκης ξεκίνησε με το Χαλάλι. Και μια και μιλούμε τώρα για το Χαλάλι σου, να πούμε και κάποια πράγματα που δεν τα ξέρει. Ναι, ακριβώς, έχει σημασία μάλλον. Η Κύπρος είχε πολλά τραγούδια, όπως έχει πολύ χαλούμι, από μικρή τρώμε πολύ χαλούμι, τρώμε πατήχα μαζί με το χαλούμι κλπ. Όλα τα κυπριακά προϊόντα δηλαδή. Ξαφνικά έρχεται ένα τραγούδι από τον ελλαδικό χώρο, δειλά-δειλά, και ακούγεται σε ένα ραδιόφωνο ή στο ραδιοφωνικό ίδρυμα. Έρχεται κάποια στιγμή ο Μαρίνος, ο Γιώργος ο Μαρίνος, και πάει στη Λεμεσό σε μια ταβέρνα. Και λέει, θέλω να μου πείτε, λέει, το Ούλα Χαλάλι σου. Ποιο είναι αυτό το τραγούδι? Λέει, δεν το ξέρουμε. Καλά, λέει. Στην πλάκα γίνεται χαμός, λέει, και δεν ξέρετε το Ούλα Χαλάλι σου. Είναι του Μιχάλη Βιολάρη, του Ανδρέα Γρηγορίου κλπ. Οπότε ψάξαν τα παιδιά να το βρούνε για να το βγάλουν. Μην ξανάρθει ο Μαρίνος και το άκουσε. Ψάχνουν κλπ. Δεύτερη μαρτυρία, ο Αβραμόπουλος, ο νυν υπουργός, μου λέει μια μέρα όταν ήταν δήμαρχος, ξέρεις, πήγα, μου λέει, στη Λεμεσό, σε μια ταβέρνα, και ζήτησα το Ούλα Χαλάλι σου που το ξέρω απ' έξω εγώ από την πλάκα ως φοιτητής, που ήταν και το άκουγε, και δεν το ξέρανε, μου λέει, και το ζήτησα, λέει, και την άλλη φορά που θα έρθει να το πείτε. Οφείλω να πω λοιπόν εδώ ότι το τραγούδι αυτό στην Κύπρο είναι εισαγόμενο. Δηλαδή είχε πληθώρα τραγουδιών, όπως είπαμε, τα προϊόντα της Κύπρου, και όχι ότι το σνομπάρανε, ας πούμε, αλλά είχε πληθώρα πραγμάτων του ιδίου χώρου, να πούμε, και το παραγγέλανε και μετά βέβαια άρχισε πλέον να καθαγιάζεται και στον κυπριακό χώρο με την πληθώρα των τραγουδιών. Συγγνώμη, η Κέντη Χωματά το έκανε μπομπονιέρα στο γάμο της. Ναι, στο γάμο της. Στο γάμο της έκανε ένα δισκάκι. Την αγαπούσα τόσο. Έβαλε κουφέτα και το έκανε μπομπονιέρα στο γάμο της. Αλλά τις χάσαμε τις μπομπονιέρες. Τις χάσαμε, δεν τις έχουμε.
Επειδή ξέρετε πολλά χρόνια τον Μιχάλη Βιολάρη, κύριε Γρηγορίου, οι φορές που τον είδατε ποτέ έτσι να είναι τσαλακωμένος, να είναι γονατισμένος και πώς σηκώθηκε από εκεί και έπειτα? Δεν σου το δείχνει. Δεν σου το δείχνει. Το αισθάνεσαι. Δεν σου το δείχνει, το αισθάνεσαι. Πώς το αισθάνεσαι, σιωπά πολύ? Δεν ξέρω, με μερικούς ανθρώπους αισθάνεσαι το πώς νιώθω. Είστε συνδεδεμένοι εσείς οι δύο, πολλά χρόνια. Από το σχολείο μαζί. Ναι. Όταν μας κλείσαν οι Άγγλοι τα σχολεία, είμαστε ομάδες και γυρίζαμε τα σπίτια των καθηγητών και κάναμε ιδιαίτερα. Το λεγόμενο κρυφό σχολείο. Ναι. Στην ΑΝΕ είμαστε και δυο. Γνωρίζετε ο ένας την οικογένεια του άλλου? Ναι. Για τους γονείς του Μιχάλη Βιολάρη, τι να πούμε? Και ο πατέρας μου, ο οποίος σας λατρεύει από τότε που σας γνώρισε, είναι τώρα και σας βλέπει και μας βλέπει και είναι 95 ετών. Ναι. Ψάλτης. Και τους στέλνουμε ψάλτη στον Άγιο Λάζαρο, παίζει βιολί κλπ. Ο κύριος Ανδρέας Βιολάρης. Ναι, και του στέλνουμε τους χαιρετισμούς μας από εδώ. Θα τον δούμε αμέσως σε λίγο, να πάρουμε ένα τηλεφώνημα και θα τον δούμε σε αρχείο ΡΙΚ. Πόσο χρονών είναι, κύριε Βιολάρη? 95 σήμερα. 95 σήμερα, τι εννοείται σήμερα? Δεν έχει. Δηλαδή, όχι τα γενεθλία. Εννοείται τώρα. Αλλά λοιπόν, θέλουμε την αγάπη μας, θα δούμε ένα πολύτιμο βίντεο όπου μιλά ο ίδιος ο Ανδρέας Βιολάρης, σε αυτή την ενημέρωση έχω, για τη δουλειά του, για τα παιδιά του. Το έχετε υπόψη σας αυτό το βίντεο? Μπορεί να το έχω δει. Θα το δούμε σε πολύ λίγη ώρα. Ναι. Μιχάλη, μας έφερες πολλές συγκινήσεις, Μιχάλη Χατζημιχαήλ, εδώ στο στούντιο. Και νομίζω ότι καταρχήν θέλω να τους ευχαριστήσω και τους δύο, γιατί με το πρώτο τηλεφώνημα που κάναμε ήταν πρόθυμοι να είναι κοντά μας για τη μεγάλη συναυλία που πρέπει να πάω, που δίνουμε αύριο Παρασκευή στο θέατρο Βρύζη στη Χλώρακα. Ποια ώρα? Στις 8 η ώρα. Θα είναι μια συναυλία που έχει σχέση με το κυπριακό τραγούδι των συνθετών και στιχουργών που έγραψαν τραγούδια στην κυπριακή διάλεκτο. Το πρώτο μέρος θα είναι του Αρμάντου Τζοζεφέν, του Αχιλλέα Λιμπουρίδη, να καταλήξουμε μέχρι τους σημερινούς, και το δεύτερο μέρος αποκλειστικά τραγούδια του Μιχάλη Βιολάρη και του Ανδρέα Γρηγορίου. Και όποιος ενδιαφέρεται μπορεί να έρθει αύριο στο θέατρο Βρύση της Χλώρακας. Πληροφορίες μπορεί να πάρει από το τηλέφωνο 99 30 64 30. 30 64 30. Αυτό όλο το οργανώνεις εσύ? Το διοργανώνω εγώ σαν μουσικό σχήμα Μιχάλη Χατζημιχαήλ, μαζί με το αθλητικό σωματείο Ακρίτας Χλώρακας. Πρέπει να πω, να ευχαριστήσω το θεμάτο φίλο μου τον Πάμπον τον Χαράμπου για την απεριόριστη βοήθεια και τρέξιμο που δίνει για αυτήν τη συναυλία. Και θα τραγουδήσουν, εκτός από τον Μιχάλη μου θα τραγουδήσει μαζί μας 4 τραγούδια, θα τραγουδήσω εγώ, η Βασιλική Χατζιαδάμου, η Δήμητρα και η Ξένια Χατζημιχαήλ. Θα έχουμε μια μεγάλη ορχήστρα, θα είμαστε συνολικά 9 άτομα και θέλω να πιστεύω ότι ο κόσμος που θα έρθει αύριο θα χαρεί ιδιαίτερα αυτήν τη συναυλία του κυπριακού τραγουδιού. Ακούσουμε την κυρία Θεοδώρα. Κυρία Θεοδώρα. Ναι, καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας, κυρία Θεοδώρα, σας ακούμε. Ήθελα να σας ευχαριστήσω εσάς για την εκπομπή σας, τον κύριο Χατζημιχαήλ, για τα κυπριακά, το παιχνίδι που το παρακολουθώ συνέχεια και αναφέρω και πάρα πολλές φορές τον κύριο Βιολάρη και τον κύριο Βιολάρη που είναι λίγο φίλος μου, είναι κάποια γνωστή του εδώ από Ελλάδα και για να με θυμηθεί, του έχω χαρίσει ένα ρολόι που του έχω γράψει: όταν τα μάτια σου γυρνάς, την ώρα να κοιτάξεις, θυμήσου πως με πλήγωσαν και μην αναστενάξεις. Κάνε μονάχα μια ευχή, μια μέρα άσπρη να φανεί και στην πυρήνια να ξανάρθεις. Αυτό είναι δικό σας, κυρία Θεοδώρα, μου επιτρέπετε να ρωτήσω? Αυτό το έχω γράψει εγώ, είναι δικό μου, καθαρά δικό μου, και το είχα χαρίσει στον κύριο Βιολάρη, το είχα κάνει σε ρολόι του τοίχου και το είχα γράψει μέσα. Μπορεί να με θυμηθεί. Με λένε το χαϊδευτικό μου Λούλα. Είμαι μια πολύ παλιά του θαυμάστρια και παντοτινή του. Βέβαια είμαι Κύπρος Βιολάρης, παιδιά. Αυτό είναι η ζωή μου. Και να του πω ότι τελευταίως γνώρισα στην κηδεία του κυρίου Λάρη Παπά, του αείμνηστου τέλος πάντων, τον κύριο που έχει γράψει Τρίτο το πρωί.
Το οποίο είναι το πρώτο τραγούδι που άκουσα από τον κύριο Βιολάρη. Τον Αργύρη Μπεργόπουλο και τον Λίνο τον Ναι, τον κύριο τον γνώρισα γιατί είναι γνωστός με κάποιον δικό μου γνωστό. Και μου είπε ότι έχει γράψει αυτό το τραγούδι και συγκινήθηκα τόσο πολύ και ήρθα στο σπίτι και έκλαιγα από τη συγκίνησή μου που γνώρισα αυτόν τον άνθρωπο που έγραψε το πρώτο τραγούδι που άκουσα από τον κύριο Βιολάρη. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Τόσο τρυφερός άνθρωπος, να είστε καλά και γαλούλα. Σε ευχαριστώ πολύ. Και ο κύριος Βιολάρης. Και το έχω, το ρολόι το έχω, να ξέρετε. Εκεί μαζί του γιατί ήμουν πάντα κοντά του, πάντα. Αλλά όμως με έχει κρατήσει στη ζωή με τα τραγούδια του. Έχω περάσει πολύ δύσκολες ώρες μαζί του με το να βάζω ένα τραγούδι να το ακούω. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εγώ. Δίνετε με τον τρόπο σας την έννοια της μουσικής και του καλού τραγουδιού, του καλού στίχου. Σας ευχαριστούμε κυρία Θαδωρά. Θα ακούσουμε και τον κύριο Ιωάννου. Κύριε Ιωάννου. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Ελίτα, καλωσορίζω τους εκλεκτούς καλεσμένους σας. Βεβαίως. Και θα ήθελα να σας πω ότι τον Μιχάλη τον Βιολάρη τον απολάμβανα στο εγώ καιρό στην Πλάκα. Αυτό είναι το 72. Ναι. Πάμε λίγο πιο. Τότε ήμουνα στα καράβια και κάθε 1-2 μήνες ήμουν στην Ελλάδα και ερχόμουν στην Πλάκα και σε βλέπα και σου ζητούσα πάντα το τραγούδι του Σακρανζάδη και μου το έκανες αφιέρωση και πρέπει να σου πω ότι είμαστε στενοί συγγενείς γιατί είναι και η μητέρα μου από την Αγία Βαρβάρα, παππούς μου, είναι του Τουρί του Πατσαλού και είμαι γιος της Αντριανούς. Μάλιστα. Αυτά είναι τα συγκινητικά με τον τόπο μας, έτσι. Αυτά είναι τα συγκινητικά. Τηλεφωνήματα, αναφορές. Τώρα ο πατέρας μου ξέρει ακριβώς ποια οικογένεια είναι και ποιος είναι. Ναι. Παρακαλώ κύριε. Πρέπει να ευχαριστήσω και τον Μιχάλη που έχει βγάλει εκείνο το τραγούδι για τους ποιητάδες και πρέπει να πω του Μιχάλη Βιολάρη ότι ο Ηλίας ο Αλαμπρίτης είναι και θείος του, είναι και θείος μου που τον υμνεί ο Μιχάλης. Τώρα βρήκαμε και το πώς τέμνονται αυτές οι δύο προσωπικότητες και τα μεγάλα μας ταλέντα. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ κύριε Ιωάννου. Ευχαριστούμε. Να είστε καλά. Θες κάτι να πεις Μιχάλη μου πάνω σε αυτό? Η αγάπη του κόσμου είναι η μεγαλύτερη ανταμοιβή για τους πνευματικούς δημιουργούς και για τους τραγουδιστές. Δηλαδή όσο και να κερδίσουν από το τραγούδι δεν μπορούν να εξαργυρωθούν με την αγάπη του κόσμου. Και ακόμα και οι ειδικοί, ας το βάλω τούτο σε εισαγωγικά, όσο διθυραμβικές κριτικές καλές και να μας κάνουν, δεν πιάνουν τόπο κοντά στην αγάπη του κόσμου τόσα χρόνια. Δώστε μας ένα ούλα χαλάλι σου, το ακούω, σαν να το ακούω. Να. Και στο τον βλέπω μες στα μάτια τον Ανδρέα Γρηγορίου, είναι στίχη δική του βεβαίως. Έλα λίγο πιο δυνατά, παρεϊστικά, έλα, μαζί. Το Θεό ούλα χαλάλι σου και την καρδιά και την αγκάλι σου μα το Θεό ούλα χαλάλι σου. Κύριε Γρηγορίου, ποια είναι η ιστορία αυτού του τραγουδιού? Ακούστε την ιστορία του. Ναι. Το 1964 έγινε η πρώτη εισβολή στην Κύπρο. Το Μιχάλη είμαστε φοιτητές και πήραμε τελοντές στη σχολή παιδικού Χαρτίδας. Μας πήγα στο Μεγάλο Πεύκο. Το 1963 στο Μεγάλο Πεύκο. Αχ, είναι για την πατρίδα θα μου πείτε τώρα, γιατί δεν συγκινήθηκα. Και στο Αρμόπλιο Ατρεύς με το Καρδί το γρήβα μας φέραν στην Κύπρο που ήταν η πρώτη εισβολή. Η μάνα μου με είχε χάσει εμένα, δεν ήξερε που ήμουνα και με είδε ξαφνικά εστολή στρατιώτη και νόμιζε ότι είχα μελισσιά μάτια.
τα μυρισιά τα μάτια μέσα στο χακί στραφτοκοπούδι. Εμένα μην με κοιτάτε τώρα, εγώ συγκινήθηκα. Μην ακούσω για πατρίδα, μην ακούσω για Κύπρο. Όταν ήμουν μικρός, επειδή έχασε κάποιο παιδί η μητέρα μου και μετά γεννήθηκα εγώ, της είπα να πάω να το ρίξω αυτό και με κράτησε, πέσαν όλοι απάνω μου. Ήμουν ένα πολύ κακομαθημένο παιδί. Και λένε τρίμματον αυτό το παιδί. Και στον πολύ έξυπνο το λένε τρίμματον. Και είναι τρίμματον. Ότι έχει τρία μάτια. Ναι, μου έμεινε λοιπόν εμένα αυτό και όταν είπε η μάνα μου αυτά, μείνανε μέσα μου. Ναι. Και μετά, όταν λέει Κύπρο μου για ένα γέλιο, σου φτιώσει τον άνθρωπο μου. Μόνο μητά σου είναι να δεχτώ να μοιραστώ το φως μου. Δηλαδή είναι ένα τραγούδι. Δεν έχει δεύτερο. Και μετά έχει αγαπά και την Κύπρο το τραγούδι αυτό. Άρα το ούλα χαλάλη σου είναι για την πατρίδα. Ναι, δεν ήταν ένα ερωτικό τραγούδι. Όλοι σήμερα το εκλαμβάνουμε. Ήταν ένα τραγούδι γραμμένο. Τελευταία στροφή αυτό λέει. Κύπρο μου για ένα γέλιο σου φτιώσει τον άνθρωπο μου. Μόνο μητά σου είναι να δεχτώ να μοιραστώ το φως μου. Λοιπόν, και πρέπει να πούμε και ιστορικά ότι η πρώτη εκτέλεση ανήκει στη Σούλη Σαπάχ. Α, το τραγούδι της Σούλη Σαπάχ. Λοιπόν, εγώ το έγραψα μαζί με τον Ανδρέα. Η πρώτη εκτέλεση ανήκει στη Σούλη Σαπάχ, η οποία μου λέει εγώ θέλω να πω αυτό το τραγούδι. Και δεν είχαμε από πίσω στο δισκάκι το μικρό τι να βάλουμε και βάλαμε κάτι άλλο το οποίο μπορεί να το θυμάσαι, εγώ δεν το θυμάμαι. Μετά πέρασαν μερικά χρόνια και λέει η Κέντη Χωματά όταν το τραγουδούσα στην Παράγκα το 67 και ρε μου λέει θέλω να πω αυτό το τραγούδι που λέει η Σαπάχ. Καλά λέω πώς θα η Σούλη Σαπάχ έχει καταβολές κυπριακές, εσύ πώς θα το πεις. Θα το πω όπως το λες εσύ μου λέει και λοιπά και λοιπά. Και πάει στον Πατσιφά και τον πείσει το διευθυντή της εταιρείας να πει σε δεύτερη εκτέλεση το τραγούδι. Το λέει σε δεύτερη εκτέλεση. Περνά μερικά χρόνια. Σούλη Σαπάχ. Έχουμε εικόνα. Είναι μόνο ηχητικό. Είναι η πρώτη εκτέλεση. Ναι, η πρώτη εκτέλεση. Αυτό μας περιγράφεται αυτό, τώρα. Ναι, αυτό είναι. Ναι. Έτσι. Ναι, εντάξει, θα το ακούσουμε μόνο. Θα συγκινεί αυτό το τραγούδι. Κάτσε κύριε Γρηγορίου. Πάρα πολύ. Είναι ένα πνευματικό παιδί του καθενός. Κοίτα μου. Εμείς ζήσαμε και όταν δεν υπήρχαν οι εταιρείες που κάναμε δικές μας εταιρείες για να κυκλοφορήσουν τραγούδια. Ξέχασα να πω. Δηλαδή του Βιολαφών. Δεν υπήρχε για να το κυκλοφορήσουν και έβαλαν το όνομα του Βιολάρη να κάνουν μια εταιρεία. Ξέχασα να το πω αυτό. Ένα Βιολάρη και κάνουν μια εταιρεία. Αυτό έχει ηλικία πόσο. Η ψωνάρα η δική μας. Η ψωνάρα η δική μας ήταν τέτοια. Αλλά την Κύπρο μας τη βλέπετε αυτό πρόσεξα τώρα, ναι. Και μία συμμαθήτριά μας στο Πολυτεχνείο έκανε αυτό το ωραίο τι είναι αυτό, ο δίσκος της Φεστού. Ναι. Είναι ένα αρχαίο ας πούμε. Ναι. Αυτό έχει το σκάμπουλο πάνω, το βαροσοντούες χωραϊδούες. Και γιατί τώρα το λέμε σαν θέλω να ρωτήσω τους κυρίους, και γιατί γράφει εγώ και υδροχός από εδώ. Είναι εγώ και εγώ υδροχός. Τα ζώδια σας. Μην ξεχνάμε ότι βρισκόμαστε σε ποιες ηλικίες τώρα. Νεανικά, πολύ νεανικά. 23 ο ένας, είμαστε την ίδια ηλικία. Φοιτητικά χρόνια. Ναι. Μετά τη Χωματά, όπου καθιερώθηκε το τραγούδι, μου είπανε, καλά δεν το λες και εσύ το τραγούδι που το έγραψες. Ναι. Λοιπόν, όμως ο κόσμος όταν το είχε πάρει το τραγούδι για την καρδιά και την αγκάλη του στρατιώτη δηλαδή, σου δίνω Κύπρος μου, τον άνθρωπό μου, το πήρε και το εξέλαβε ότι το μιλούσε προσωπικά σε σένα, στην κυρία, στην κοπέλα. Εγώ λοιπόν θεώρησα σωστό όταν το πήρα μετά από 10 χρόνια, 15, να το πω όπως το ήθελε ο κόσμος. Ούλα χαλάλη σου. Και το είπα ούλα χαλάλη σου. Κατάλαβες. Και εγώ το άκουσα σε εκτέλεση και από τον Νίκο Ξανθόπουλο που έκανε δεύτερη φορή ο Μιχάλης. Το Ξανθόπουλο. Ξέχασα να σου πω. Πότε το κάνετε με τον Ξανθόπουλο. Ότι ο Νίκος, ξέχασα να πω τον Νίκο τον Ξανθόπουλο. Μιχάλη, να σου πω. Έχεις ένα τραγούδι ρε μπαγάσα μου λέει και δεν μου είπες να το τραγουδήσω εγώ. Πράγματι ο Νίκος με βοήθησε πάρα πολύ. Και του λέω δεν ήξερα ότι το ήθελες. Είμαι πόντιος αγόρι μου λέει. Και είπε το ούλα χαλάνη σου, αλλά είπε και το Αρκίτσε πέθανα. Αρκίτσε πέθανε σε ο Ξανθόπουλος. Και το έλα να σμίξουμε τα δυο. Βέβαια. Με βοήθησε πολύ ο Νίκος. Πείτε μου κάτι, το Λεμεσανί αυτό, εσείς κύριε Γρηγορίου. Κύριε Γρηγορίου, το πρώτο τραγούδι έλεγε. Γνωρίζουμε τώρα την ποίηση πίσω από το... Έλεγε παραστατούες, χωραϊτούες, τσερινιωτούες, καμνουγκαρτούες, σαν τη δική μου αυτά κορού. Δεν έλεγε Λεμεσανούες γιατί δεν τέριαζε. Ναι. Μπράβο. Όταν έγραψαν το σκάμπουλο θέλει να πει τώρα. Ναι, όταν έγραψαν το σκάμπουλο. Και μετά έγραψα ένα αφιερωμένο στη Λεμεσό.
Γιατί? Για να μην κακοφανεί. Γιατί οι άνθρωποι της Λεμεσού είναι άνθρωποι οι οποίοι τους αρέσει να λεντάνε και τους αρέσει να τραγουδάνε. Έτσι το εισέπραξα εγώ. Και δεν μπορούσαμε να τους αφήσουμε τους ανθρώπους που αγαπάνε και το χορό και το τραγούδι, το οποίο τραγούδι, κοιτάξτε, είναι τα τραγούδια γενικά οι πιο πιστοί μας φίλοι. Δεν μας εγκαταλείπουν ποτέ. Όλοι μπορούν εκτός από τα τραγούδια και είναι μαζί μας στη χαρά μας, στη λύπη μας και σε όλη μας τη συναισθηματική ζωή. Και είναι τα μοναδικά που διαλέγουν μόνο τους γονιούς τους. Το στιχουργό και το μουσικό συνθέτη. Ακούστε τώρα αυτό. Ούτε γι' αυτό δεν έχουμε εικόνα να υποθέσω. Ωραία, να το ακούσουμε. Εμένα μου αρέσει πάρα πολύ. Είναι από την Ρωσία με 60 μπαλαλάικες αυτό. Πάρα πολύ ωραία. Να το φέρουμε μια φορά με τις μπαλαλάικες. Πείτε μου το λίγο, τραγουδίστε μου, δώστε κι αν έχετε τώρα βραχνάδα. Όσο παίρνει. Στο ρεφρέν θα πω. Αρκείς και πέθανα, έστερα δεν σε πιάνα, πολύ χαμό. Αρκείς και πέθανα, έστερα δεν σε πιάνα, μα κομμάτα εγώ. Ξέρεις τι σημαίνει στα λόγια σου να βάζουν αυτή την υπέροχη μουσική? Δεν υπάρχει συναίσθημα που να το εκφράσει. Τα λόγια σου να μπαίνει μουσική. Που η μουσική είναι ένα δώρο του Θεού. Που βγήκε, αγάπησε τον λόγο και έφτιαξαν τα τραγούδια. Σας βλέπω τώρα, τα μάτια σας τα λένε όλα, κύριε Γρηγορίου. Θα ακούσουμε κι άλλο. Ελάτε, κύριε Γρηγορίου. Στο ρεφρέν θα μπω, γιατί με βολεύει το ρεφρέν. Ήσασταν ερωτευμένος, το γράφατε. Ναι. Πώς να μην είστε? Αντέξω στο πρωί. Γι' αυτό είναι πολύ ερωτικά τα λόγια, οπότε... Αρκείς και πέθανα, έστερα δεν σε πιάνα, τον πολύ χαμό. Αρκείς και πέθανα, έστερα δεν σε πιάνα, μα κομμάτα εγώ, μα κομμάτα. Δεν μπορώ να μην ακούσω την ιστορία τώρα αυτού του έρωτα. Δεν γίνεται, θα μου τα πείτε. Δύσκολο. Πάντως προηγουμένως συζητούσαμε και είπε ο Ανδρέας ότι όταν νοικιάσαν ένα σπίτι και είχαν ένα κασετοφόνι για τα μηχανή. Ένα pick-up και βάζαν τα τραγούδια και ακούαν τα. Μία γειτόνισσα είδαν ένα κοριτσάκι να χοροπηδά και να χαίρεται για τα τραγούδια. Και το κασετόφωνο ήταν η αιτία να παντρευτεί ο Ανδρέας και να κάνει δύο παιδιά μαζί του. Δηλαδή το κοριτσάκι που χοροπηδούσε γνωριστήκα, μετά έφεραν και τη φίλη της και η φίλη της είναι η γυναίκα του Ανδρέα. Τότε τα πικά μας τα γράφα στο διαβατήριο. Όταν πηγαίναμε και τα ερχόμαστε. Και κάποια στιγμή λέμε να μην το κουβαλήσουμε και λέμε στην κοπέλα να το αφήσουμε. Θα μας βρείτε, λέει, εδώ. Η μάνα μου έδωσε ένα οικόπεδο αντιπαροχή και η πολυκατοικία θα είναι εκεί. Και πήγαμε τον Σεπτέμβριο να πάρουμε το pick-up και ήρθε μια φίλη της. Είναι η γυναίκα μου. Η φίλη της είναι η γυναίκα. Και αυτή, το παιδί μου, έγινε καθηγήτρια στο Πανεπιστήμιο Αθηνών. Αυτή η κοπέλα που βάτησε και το γιο μου. Το pick-up ήταν ο προξενητής. Είδες όμως τι έκανε ένα pick-up? Ένα προξενητής. Ένα pick-up είναι ένα ταλέντο απάνω στο οποίο δίνει στη ψυχή σου. Διότι φανταστείτε αυτά τα τραγούδια να λες σε μια γυναίκα, παραδείγματος χάρη, σε θέλω ας πούμε, αλλά αργείς να έρθεις, να πούμε, αργείς. Και της λες αρκεί και πέθανα. Είναι μεγάλη κουβέντα. Μα είναι μεγάλη κουβέντα. Πολύ δικό μας. Πολύ δικό μας. Να αντέξω στο πρωί. Ναι, δηλαδή είναι κουβέντες που συγκινούν.
εκείνο που έχει σημασία είναι τελικά ότι οι Έλληνες μουσικοσυνθέτες αγάπησαν τον κυπριακό στίχο. Μέσα από το δικό σας και γράψανε κυπριακά τραγούδια. Ναι, το Στυλίπικο είναι όμορφες, το γράψε ο Βασίλης ο Κουμπής. Γράψανε το έτο που τραγούδισε ο Μιχάλης ο Γιώργος ο Κατσαρός. Ο Κατσαρός, δηλαδή Έλληνες μουσικοσυνθέτες. Δεν ήταν μόνο ο ήχος ο κυπριακός, είναι ότι και οι στίχοι τους έκαναν να συγκινηθούν και να γράψουν μουσική. Και να πούμε την αλήθεια, Ανδρέα, ότι όταν σπουδάζαμε, ερχόταν ο Αχιλλέας Λιμπουρίδης, παιδιά, και ούτε ξέρω ποιος του είπε. Είναι ένας, λέει, εκεί πέρα, λέει, στην οδό τάδε, λέει, που τραγουδάει. Και κατεβαίναμε τον Λικαβιτό και τραγουδάγαμε και μας ήξερε όλος ο κόσμος. Είναι ένας που τραγουδάει. Και έστειλε ο Αχιλλέας ο Λιμπουρίδης, ο οποίος έμενε σε ένα σπίτι που το βλέπω, κατεβαίνουμε τα σκαλιά από το Λικαβιτό, και όπως κατεβαίνουμε έτσι κάτω να πούμε, στο ύψωμα, είναι το σπίτι που έμενε ο Αχιλλέας ο Λιμπουρίδης. Και με ήρθε και με κάλεσε να πω ένα τραγούδι. Και πήγαμε πρώτη φορά σε στούτιο. Λέει, ρε πάμε. Και ωραία, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που τα μοιράζετε. Και πήγαμε και γνώρισα τον Αχιλλέα και είπα και τραγούδισα τη Δροσούλα. Άρα πρέπει να πω λοιπόν ότι προηγήθη ημών ο Αχιλλέας Λιμπουρίδης ως βράχος με τον Κώστα Μόντι, όπου πάνω του πατήσαμε οι νεότεροι. Έτσι, πατήσαμε οι νεότεροι πάνω του. Θέλω να πάμε στον κύριο Ανδρέα Βιολάρη. Το είχαμε πει και πριν. Είναι πολύ σημαντικό αυτό το βίντεο. Εάν μας ακούει ο κύριος Ανδρέας Βιολάρης, είναι αφιερωμένο σε αυτόν τον υπέροχο άνθρωπο, τον πατέρα του Μιχάλη μας, του Μιχάλη Βιολάρη. Θα το παρακολουθήσουμε μαζί και θα συγκινηθούμε μαζί. Πάμε να δούμε. Πήγα στο Σταυροβούνι εγώ για να μάθω από μικρό, να μάθω να ψάλω. Στο Σταυροβούνι έκαναμε καμιά δυο φορές κερκά και άρεσε μου η δουλειά. Μετά που πήγα στο χωριό έκανα διάφορες άλλες δουλειές. Έψαλα στην εκκλησία και αφού έψαλα στην εκκλησία σκέφτηκα να κάνω τα κεριά της εκκλησίας του χωριού μου, γιατί την εποχή εκείνη δούσαν παραφήνη, ήταν ο πόλεμος και ήταν με δευτείον η παραφήνη και ήταν μια ευκαιρία, αφού ήταν με δευτείον ήταν και φτηνή. Μιλούμε για εντέπωση. Ο πόλεμος του 40. Ναι. Πέτασαμε ένα χαρτί από την εκκλησία ότι κάνω κεριά στην εκκλησία και όταν το πήρα στην κυβέρνηση είπα να μου δίνουν, ξέρω εγώ, 2 σάκους την εβδομάδα. Τότε μπορούσα να πουλήσω τώρα. Λοιπόν, πήρα το και άρχισα να κάνω κεριά, γιατί είδα στο Σταυροβούνι, είδα και κάποτε τον πατέρα μου, έβλεπα και στη Λευκοσία, το έκαναν πάνω στα δάχτυλα του. Πώς ακριβώς το έκαναν πάνω στα δάχτυλα του? Να πιάσουμε τις χρωστές τούτες να σας δείξω. Ήταν μια πολύ δύσκολη διαδικασία. Περνούσαν τα βάση στα δαχτύλια τους, τέλος πάντων τούτα. Πάνω στα δάχτυλα τους. Τέλος πάντων, για να μην χάνουμε ώρα, έβαλαν σε κάθε δαχτύλι και μια λαμπάδα. Είχαν τούτον μια γλωσσή. Είχαν τούτον το τυπώθητο γεμάτο. Λοιπόν, είναι ο πατέρας σας, κύριε Βιολάρη. Ναι. Ο οποίος σήμερα είναι βέβαια μεγαλύτερος και θα πάω να τον δω φεύγοντας για την Αθήνα. Θα καθίσουμε λίγες ώρες εκεί να δούμε την αδερφή και λοιπά. Στη Λάρνακα. Μετά την Αγία Βαρβάρα μετακομίσαμε στη Λάρνακα. Κοντά στον Άγιο Λάζαρο. Βέβαια το σπίτι μας τώρα είναι λίγο προς το, όπως πάμε για τη Δεκέλεια, βγαίνοντας έξω από τη Λάρνακα, στο λιμάνι. Εγώ θέλω να πω είναι 95 χρονών σήμερα και το ευχόμαστε κάθε καλό. Το φιλμάκι που είδαμε το σκηνοθέτησε ο φίλος μας ο Πασχάλης ο Παπαπέτρου, ο οποίος έχει κάνει πολύ καλές δουλειές και έχει κάνει αρκετά πράγματα και μαζί με τον φίλο τον Πασχάλη.
Λοιπόν, εγώ λέω τώρα, εάν δεν έχουμε ξανά σύνδεση με τον συνάδελφο Παναγιώτη Καπαρή, να πάμε να δούμε αυτό το ρεπορτάζ που έφτιαξε η Έλληνα Σοφοκλέος για τον Μιχάλη Βιολάρη, να πάμε διαφημιστικό και να επιστρέψουμε πίσω για να συνεχίσουμε μαζί με τραγούδια, εκμυστηρεύσεις, συγκινήσεις. Ποιο τραγούδι αγαπήσατε εσείς πιο πολύ? Εμένα μου αρέσει το Αρκίτσε Πέθανα. Το Αρκίτσε Πέθανα. Πάντα ας πούμε με συγκινεί, βέβαια και το Ούλα Χαλάλης. Ναι. Αλλά ως τραγούδι ποιοτικό και μη επιτυχημένο όπως έπρεπε, γιατί πάντα ας πούμε δεν γνωρίζει την τύχη κάποιου τραγουδιού, δεν την γνωρίζει. Έτυχε για διάφορους λόγους να βγει το Χαλάλης. Το Αρκίτσε Πέθανα σε περιορισμένο ακροατήριο, έτσι το έπρεπε δηλαδή, γιατί είναι ένα τραγούδι, έχει μια... Ένα ελεκτρισμό κιόλας. Έτσι, μια αφηγηματικότητα. Είναι λαϊκή καντάδα. Λαϊκή καντάδα. Λαϊκή καντάδα. Και μου έμεινε... ότι αγαπήθηκε και εκείνο το πάρα πολύ. Βέβαια. Εγώ πιστεύω όμως, Μιχάλη, συγγνώμη που σε διακοπτώ, ότι ακόμα και τα τραγούδια που εγγράψετε, που θεωρείς εσύ ότι δεν είναι και τα καλύτερά σου, σαν συνθέτης, είναι τραγούδια ξεχωριστά ως κυπριακά τραγούδια. Δηλαδή, όσον καλός τραγουδιστής είσαι, άλλον τόσο καλός συνθέτης κυπριακών τραγουδιών είσαι. Ναι, κρίνοντας αυστηρά τον εαυτό μου, έλεγα ότι αυτά τα πρωτόλια που έγραψα και η κυρία Ποταμίτου μου έκανε την τιμή να τα τραγουδήσει εδώ στο ΡΙΚ. Ναι, η Όλγα Ποταμίτου. Η Όλγα Ποταμίτου. Που τραγούδισε την Κυρκοτού. Βέβαια. Καταπληκτικό τραγούδι την Κυρκοτού. Μου έκανε την τιμή να τα τραγουδήσει σε πρώτη εκτέλεση. Ήταν τραγούδια του ξεκινήματός μου. Και οπωσδήποτε ερχόντουσαν τα άλλα τα οποία ήταν υποτίθεται για μένα πιο έντεχνα, πιο οργανωμένα. Είπα ότι μέσα μου λέω ότι έγραψα πιο καλά τραγούδια. Όμως και αυτά όλα έχουν την αξία τους. Έχουμε Γρηγορίου, ποιο ξεχωρίζεται? Είναι όλα παιδιά σας. Ξέρετε κάτι, ανάλογα με τη συναισθηματική κατάσταση στην οποία βρίσκομαι. Εγώ επιμένω. Δώστε μου ένα τίτλο. Ο κύριος Μιχάλης Βιολάρης να δώσει ένα τίτλο. Και εμένα, το Χαλάλι είναι. Εσάς το Χαλάλι, ναι. Και το Αρκίτσε Πέθανα, το οποίο σας λέω, το ακούστε με 60 μπαλαλάικες από ορχήστρα. Τώρα θα με κάνετε να ψάχνω τις 60 μπαλαλάικες. Πρέπει να σας το στείλουμε εμείς. Έπρεπε να σας το στείλετε. Δεν μπορείτε να φανταστείτε τι είναι ορχήστρωση. Ναι, παίζει μεγάλη σημασία. Δεν έχει λόγια, είναι μόνο η μουσική. Είναι μόνο η μουσική, αλλά θα πάω σε ένα στούντιο. Να τα ακούσουμε και έτσι, βεβαίως. Πρέπει να σας το στείλουμε. Εμένα που δεν είναι δικά μου τα τραγούδια. Εκτιμάς όλα ως ερευνητής. Αν πω το Ούλα Χαλάλη σου, ακούω το και συγκινούμε. Αν πω το Αρκίτσε Πέθανα το ίδιο. Αν πω το πάνω στο Τζίκου τα βουνά, ακόμα παραπάνω. Αν πω τη Δημητρούλα, το ίδιο. Δηλαδή, το Σιάπουλο στην Κύπρο είναι όμορφες. Στην Κύπρο είναι όμορφες. Επέμεινα από τους δημιουργούς να μου δώσουν ένα τίτλο. Εσένα, Μιχάλη, το δέχομαι αυτό που λες. Πραγματικά δηλαδή, το τραγούδι που έγραψε ο Βασίλης ο Κουμπής στην Κύπρο έχει όμορφες. Όταν άκουσα το πρώτο δίστικο που έγραψε ο Ανδρέας, εκπλάγηκα. Πες τα, όποιος δεν άκουσε φιόλι, λαούτο, ποιητάρι, να μην λάλει πως έζησε. Όχι είναι το φεγγάρι. Τι καταπληκτικό στίχος είναι. Πάμε να δούμε το ρεπορτάζ. Πάμε να δούμε το ρεπορτάζ. Μας φέρατε έτσι μια πολύ ωραία και μετά λέει στην Κύπρο εσύ όμορφες, εσύ μαυρομάτουες, φορές σου γιόντο για σου μην, καρτούλες πάνω στην γλωστή. Πολύ εικόνα δική μας. Πάμε να δούμε το ρεπορτάζ, να πάμε μια ανάσα και να επιστρέψουμε με πιο πολύ κουβέντα και μουσική. Στη σίδρα στα νύχτα και το σπίτσο να σου μπροστάμε δελτίο πολίτσο. Μωρέ που λέω που το μέσο χωρίς σου έτσι γυμνούλιπας να βρεις την αγωνή σου. Πρόκειται για έναν άξιο πρεσβευτή της Κύπρου στον ευρύτερο ελληνικό χώρο. Ο Μιχάλης Βιολάρης με τη μουσική του έχει αφήσει έντονα τη σφραγίδα του στο μουσικό στερέωμα. Γεννήθηκε το 1944 στην Αγία Βαρβάρα στη Λευκοσία, ωστόσο, περί τα μέσα της δεκαετίας του 60 βρέθηκε στην Αθήνα προκειμένου να σπουδάσει στη φιλοσοφική σχολή. Παράλληλα με τις σπουδές του, ακολουθούσε και μουσικές σπουδές. Εξάλλου, η μουσική ήταν κάτι που αγαπούσε από παιδί, γι' αυτό και είχε παρακολουθήσει μουσικές σπουδές στο Εθνικό Όδιο Λάρνακας.
Ήρθα στη Λάρνακα, ήθελα να φέρω τα παιδιά να τα βάλω σε ποντίο, γιατί είχαν όλοι κλείσιμοι στην μουσική. Και ο γιος μου μεγάλος ήταν τότε 6 χρονών. Ναι. Ήταν ευκαιρία να φύγουμε από το χωριό, να πάμε σε μια πόλη για να σπουδάσουν τα παιδιά. Μετά από το οδείο να πάνε στο γυμνάσιο να είχαμε. Τώρα έχει γυμνάσιο το χωριό. Έβαλα τους όλους στο οδείο, περάσαμε το οδείο της Λάρνακος για 5-6 χρόνια ο καθένας. Μετά επήγαν ο Μιχάλης στην Ελλάδα, έκαμε εγγραφή στο πανεπιστήμιο ως φιλόλογος, συνάμα και στο οδείο. Και έγιναν όλη η μουσική. Κατά τη διάρκεια της παραμονής του στην Αθήνα, η σχέση του Μιχάλη Βιολάρη με τη μουσική ενδυναμώθηκε. Το 1965 ξεκίνησε να γράφει ο ίδιος τα δικά του τραγούδια, όπως το Ούλα Χαλάλιντσου, τραγούδια που αγαπήθηκαν τόσο και συνεχίζουν να τραγουδούνται έως σήμερα. Δύο χρόνια αργότερα, το 1967, ο Μιχάλης Βιολάρης ξεκίνησε την τραγουδιστική του πορεία. Εργαζόταν σε μπουάτ δίπλα στην Κέτη Χωματά, όπου εκεί γνώρισε τον Γιάννη Σπανό, ο οποίος ήταν ο πρώτος που πίστεψε στη φωνή του και του στάθηκε. Έτσι, ο Μιχάλης Βιολάρης, ο οποίος μπαίνει στη δισκογραφία συμμετέχοντας στην πρώτη και δεύτερη ανθολογία του Σπανού, που πρόκειται για μελοποιημένη ποίηση, σιγά σιγά εντάσσεται στο νέο κύμα. Το νέο κύμα άρχισε να ανθίζει στο ελληνικό πεντάγραμμο και στις μπουάτ της πλάκας. Ο Μιχάλης Βιολάρης με τα τραγούδια και τις ερμηνείες του αποτέλεσε μέρος του. Εσάς μαγιάζει στο σονιάν ένας αντάρτης πόλεμα. Στην πολύχρονη παρουσία του στον χώρο του ελληνικού τραγουδιού, ο Μιχάλης Βιολάρης συνεργάστηκε με σημαντικότατους συνθέτες πέραν του Γιάννη Σπανού. Ανάμεσα σε αυτούς ο Μιμής Πλέσας, ο Λίνος Κόκοτος, ο Γιώργος Κιμιζάκης και ο Γιώργος Κατσαρός. Ευτύχησε παράλληλα να ερμηνεύσει στίχους του Οδυσσέα Ελίτη, του Ιάκωβου Καμπανέλη, του Κώστα Μόντσι, του Μιχάλη Πασχαρτή, του Λευτέρη Παπαδόπουλου, της Σότιας Τσότου και όχι μόνο. Η δισκογραφική του πορεία είναι αρκετά πλούσια. Από αυτήν δεν έλειψαν τα κυπριακά τραγούδια. Το 1970 κυκλοφόρησε ο δίσκος «Τα Κυπριώτικα του Βιολάρη», ενώ το 1996 κυκλοφόρησε ο δίσκος «Καιρόν και ηρών νυν». Ποιος που πάω πελάνισκο, φαίνεται πως αγαπώ. Περιμέναμε τραγούδι. Λοιπόν, εντάξει, να πάμε στην κυρία Ιωάννου. Παρακαλώ κυρία Ιωάννου, σας ακούμε. Δική μου Ελίτα, χαιρετώ και σένα και τους προσκεκλημένους. Είστε καλά, σας ακούμε. Θα ήθελα σήμερα και σε ευχαριστώ που μου δίνεις την ευκαιρία, γιατί σήμερα επιστρέφω πίσω στις πανέμορφες εποχές στιγμές της Κερίνιας μας. Ήταν περιπτώσεις που εγώ θυμούμαι, ήμουν μικρή, αλλά τις θυμούμαι μέχρι σήμερα. Και ευχαριστώ που μου δίνετε σήμερα η ευκαιρία. Ο πατέρας μου στην Κερίνια ήταν ιδιοκτήτης εστιατορίου. Ήταν ιδιοκτήτης εστιατορίου, στα ελληνικά λεγόταν εστιατόριο Θέος, στα αγγλικά ήταν Θέος Restaurant. Το εστιατόριο μέσα στην πόλη της Κερίνιας, μέσα στο Δήμο της Κερίνιας, ήταν καθημερινά ανοιχτό, πρωί, μεσημέρι, βράδυ. Είναι όμως μεσημέρια και βράδια είχαμε καθημερινά τους τουρίστες από όλο τα μέρη του εξωτερικού. Πλήστοι ήταν οι τουρίστες, οι Άγγλοι. Ήταν οι Άγγλοι φυσικά, αλλά είχαμε και Γερμανούς, Γάλλους κλπ. Καθημερινά, κάθε νύχτα, ειδικά τα καλοκαίρια, αλλά και τις άλλες υπόλοιπες εποχές, είχαμε κόσμο στο εστιατόριο. Ο πατέρας μου είχε κόσμο τουρίστες ως επιτοπλίστων. Μας το είπατε. Ναι, αυτοί οι τουρίστες όταν τελείωναν το ρίπλο τους, το γεύμα τους κλπ. Άνοιγαν το pick-up και έβαζαν ήδη μέσα πότσουτες πλάκες, λέγαμε, δίσκους. Έβαζαν δίσκους του κυρίου Βιολάρη, τους τουρίστες. Άκουγαν τους τουρίστες. Άρα παντρέψατε τη φωνή του με αυτές τις πολύτιμες αναμνήσεις, έτσι, της Κερίνιας. Ναι. Μιλάμε για ποια χρονολογία, κύριε Ιωάννου? Σίγουρα πριν το 1974 ήταν μεταξύ είναι βαφτισμένο. 73-74 ήμουν μικρή εγώ, αλλά
είναι εκεί και σήμερα ακόμα. Σήμερα είναι εκεί ακόμη και θυμούμε την παρουσία του κυρίου Βιολάρη μέσω του τραγουδιού. Σας ευχαριστούμε κυρία Ιωάννη, λοιπόν, πάρα πολύ. Να σας πω και το ευχάριστο. Τι έκαναν οι τουρίστες μας, κυρία Λίδα μου, Λοιπόν, οι τουρίστες τα χόρευαν. Όταν άκουγαν τα τραγούδια του Βιολάρη, άλλοι τραγουδούσαν, μάθαν τα κυπριακά τα τραγούδια κλπ. Και τα χόρευαν. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Πάμε και στον κύριο Καηλή. Είναι αλήθεια ότι είναι ταυτισμένη η φωνή του και εμένα μου θυμίζει έντονα κάποια απογεύματα έξω στον δρόμο, στο μικρό πεζοδρόμιο, που καθόντουσαν έξω από τα παλιά σπίτια, γιαγιάδες, και ήταν ήρεμα τα απογεύματα, εγώ τα λέω λευκά απογεύματα, γεμάτα έτσι μυρωδιά, γιασέμι, ήλιο. Πάμε και στην κυρία Κοναρή. Κυρία Κοναρή. Γεια σας. Γεια σας κυρία Κοναρή. Γεια σας κυρία Λίδα, συγχαρητήρια για το πρόγραμμα σας. Σας ευχαριστώ. Ξέρετε, αυτό το πρόγραμμα πολλά χρόνια πίσω, των καιρών της μαθητικής μου ζωής. Τα τελευταία 4 χρόνια της μαθητικής μου ζωής τα έζησα στη Λάρνακα. Τα έκανα στο Λύκειο της Λάρνακας και ο κύριος Βιολάρη, γεια σας κύριε Βιολάρη. Γεια σας. Ήταν 1 χρόνο σε πιο μικρή τάξη από μένα. Και τον θυμούμε πάρα πολύ που πηγαίναμε όταν είχαμε εθνικές γιορτές. Μετά την παρέλαση πηγαίναμε στο στάδιο Γάσιζή και μας έδωσαν ακοστεό και χορεύαμε στο Γάσιζή. Ήμουνα συμμαθήτρια με την γυναίκα του Δημάρχου της Δεμεσού, την Ινώ της Χατζηπάπουλης. Ναι, εσείς ήσασταν τετάρτη και εγώ ήμουν απέπτυντα. Και σας θυμούμε πάρα πολύ. Πάντοτε θαυμάζω τα τραγούδια σας, σας θαυμάζω. Μου αρέσουν πάρα πολύ τα τραγούδια σας. Συγχαρητήρια και εύχομαι να συνεχίσετε. Η φωνή σας είναι αξεπέραστη. Είναι αξεπέραστη, ναι, αλλά τώρα βλέπω η φωνή είναι βραχνή. Ο άνθρωπος είναι ολογημένος. Ελπίζω ότι είναι παροδικό. Ευχαριστούμε πολύ κύριε Κονάρη. Είστε κρεολογημένος κύριε Βιολάρη. Ναι, μια εβδομάδα, αλλά θέλει το χρόνο του το κρύο. Και ο κύριος Καηλής, να τον ακούσουμε. Ναι, γεια σας, γεια σου Λίδα μου. Γεια σου Μιχάλη Βιολάρη με τα ωραία σου λαϊκά τραγουδάκια. Καλησπέρα κύριε Καηλή. Είχαμε καμιά συγγένεια γιατί εμένα ο θείος μου στην Αγία Βαρβάρα. Εγώ είμαι ένας και εγώ που γεννήθηκα για τη μουσική και θα πεθάνω για τη μουσική. Ένα τραγούδι το οποίο είμαστε σε ασυμβολία που το τραγουδούσαμε Μιχάλη μου, που λέει φιλιά δροσάτα να μου διάς, είναι φιλιά δροσάτα ή φιλιά φορσάτα. Φιλιά δροσάτα να σου θυκιώ. Να μου θυκιάς ή φιλιά φορσάτα να μου θυκιάς. Φιλιά δροσάτα να σου θυκιώ. Δροσάτα. Είναι η στίχη του. Φιλιά δροσάτα να μου θυκιάς ή φιλιά ευχαριστώ γιατί τραγουδούσαμε πριν είμαστε σε ασυμβολία. Η φορσάτα. Καταφεύγουμε στους στίχους του Χρήστου Χασάπη, ο οποίος είναι από τη Λάρνακα. Από τη Λυσιώτης κανονικά. Και Λυσιώτης. Να έχουμε λίγο ήχο κάτω. Δεν ξέρω, πιστεύω ότι μας ακούνε τα τραγουδία του Λέσπατε. Που ήταν και σπουδαίος, ο Χρισταίδης Χασάπης είναι σπουδαίος λαϊκός ποιητής. Κυκλοφόρησαν και τα άπαντα του στα παιδιά του. Θέλω να σας ευχαριστήσω γιατί μου το χάρισαν το βιβλίο του Χρισταίδη του Χασάπη. Μέσα εκεί στα άπαντα είναι και το έλα να δείξουμε. Θέλω να πω Ελίτα κάτι, μπορώ να το πω τώρα. Θέλω να πω ότι ο Μιχάλης τα τελευταία 15 χρόνια έκαμε αρκετές συναυλίες στην Κύπρο με στήριξη του φίλου μας και σπουδαίου μουσικού, πραγματικά του Άδμητου του Πιτσιλίδη, στο οποίο πρέπει να κάνω μια αναφορά γιατί συνεργάστηκε πάρα πολύ με τον Μιχάλη τον Βιολάρη. Αν θέλεις μπορώ να σε βοηθήσω στο εξής. Ο Άδμητος ο Πιτσιλίδης ήταν από τους ανθρώπους και είναι από τους ανθρώπους εκείνους ο οποίος ασχολείται με την ποιότητα και τη διαφορετικότητα. Γιος του Μιχάλη Πιτσιλίδη. Λέξεις κλειδιά μου επιτρέπετε για να πάμε πέρα από την κρίση και τη σκοτεινιά κύριε Βιολάρη. Πέρα από την κρίση και τη σκοτεινιά. Ο γιος του Μιχάλη Πιτσιλίδη του θεατρικού συγγραφέα. Λοιπόν, κατοφτιών της Μαγαρίας που ξέρουμε ξεκινάμε από εκεί και πάμε μετά. Λοιπόν, όταν συναντηθήκαμε λοιπόν, βέβαια συναντηθήκαμε πρώτα στο ΡΙΚ σε ένα διάλειμμα διαγωνισμού τραγουδιού κλπ. Που τραγουδούσε με τη γυναίκα του κλπ. Διαγωνιζόμενος νομίζω κλπ. Αλλά δεν είπαμε τίποτα.
μετά σκέφτηκε ο Άδμητος να καλέσω τον Μιχάλη από την Αθήνα και να έχουμε. Έκτοτε υπάρχει μια τέτοια συνεργασία που για μένα είναι ένα στήριγμα, έτσι, σημαντικό. Όμως εκτός του ότι μουσικά καταξιώθηκα μέσω της ορχήστρας και ενορχήστρωσης του Άδμητου, ας πούμε, μου γνώρισε και ένα σημαντικό άνθρωπο, το Πανίκο Χατζιχαντή, ο οποίος είναι ο κοινοτάρχης της ΕΡΗΜ. Άλλη οικογένεια αυτή, η οποία άμα έρθω στην Κύπρο πρέπει να πάω να τους δω κατευθείαν και να συνεργαστούμε και να κάνουμε συναυλίες. Μετά που γνωριστήκαμε με τον Άδμητο, σας κάλεσαμε και 2 φορές στο Παραλίμνη στο θέατρο και κάναμε συναυλίες. Κάναμε συναυλίες όταν εσύ ήσουν στα πολιτιστικά τότε του Παραλιμνίου. Ολόκληρο αφιέρωμα. Βλέπω τώρα τις φωτογραφίες και το υλικό που συνοδεύουν τα τραγούδια. Ολόκληρο αφιέρωμα στην Κύπρο, στους αγώνες της, στην ελευθερία και σε όλα αυτά τα μεγάλα ιδανικά τα οποία καταστηλώσαμε. Θα πρέπει να σας πω ότι και ο Ανδρέας και εγώ όλα τα χρόνια από το 1962 και μετά στον ελλαδικό χώρο δεν έχουμε κανένα κόμμα μέσα μας, δεν έχουμε καμία πολιτική χρειά. Εκείνο που εκπροσωπούμε είναι ο αγώνας της Κύπρου για την ένωση της Κύπρου με την Ελλάδα, έτσι, ο αγώνας των Κυπρίων, έτσι, και εξού και βγήκαν όλα αυτά. Τι είναι όλα αυτά? Αυτά είναι τα τραγούδια. Θα δεις μέσα τον αγώνα της Κύπρου, θα δεις την αγάπη, τον έρωτα της Κύπρου, θα δεις τα ήθη και τα έθιμα της Κύπρου μέσα από αυτά τα τραγούδια. Γιατί τα κράτησε ο χρόνος? Ο χρόνος τα κράτησε γιατί ο χρόνος δεν έχει, ούτε λαδώνεται ο χρόνος, ούτε κομματική χρειά έχει ο χρόνος, ούτε τίποτα. Τότε ήταν η ένωση. Για σας σήμερα τι είναι, κύριε Βιολάρη? Σήμερα είναι η δικαίωση. Δηλαδή αυτή η δικαίωση που λένε, παιδιά, κάποια στιγμή να πάμε στα σπίτια μας, αυτοί που μας πήραν τα σπίτια μας, να πάμε πίσω στα σπίτια μας, να δικαιωθούν όλοι αυτοί οι άνθρωποι που έχουν χάσει τη ζωή τους από το 55-59 και μετά, και πιο παλιά ακόμα, και πιο παλιά άμα θέλει, πιο παλιά, από τον 31, και να δικαιωθεί ο κυπριακός ελληνισμός. Δηλαδή όταν λένε να δικαιωθεί έπονται πολλά πράγματα που δεν μας φτάνει ο χρόνος να τα πούμε. Ναι. Κυρία Αγγέλου από Ελλάδα. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Θέλω να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ και στον κύριο Βιολάρη και στον κύριο Γρηγορίου για ό,τι μας έχουν προσφέρει. Και ειδικά είναι έτσι ιδιαίτερο μεγάλο ευχαριστώ στον κύριο Γρηγορίου, γιατί πιστεύω ότι ο κύριος Γρηγορίου υπήρξε ο ορισμός του δάσκαλου. Τα παιδιά μου είχαν την τύχη και την τιμή να τα διδάξει. Μάλιστα. Και για 3 χρόνια έμαθαν και πήραν βάσεις για όλη τους τη ζωή. Και όχι μόνο για τα γράμματα. Κατάφεραν να πάρουν αξίες, ιδανικά και όνειρα από τον κύριο Γρηγορίου. Και θέλω δημόσια να τον ευχαριστήσω για ό,τι έκανε για μας. Να είστε καλά. Ευχαριστώ πολύ, κυρία μου. Ευχαριστούμε πολύ που πήρατε. Και μάλιστα η κυρία Αγγέλου μιλά από Αθήνα. Από αναγνώριση της ιδιότητας σας του δασκάλου. Ναι, ήσασταν γυμνασιάρχης. Και πήρε ειδικά για εσάς, κύριε Γρηγορίου, για αυτή την ιδιότητά του. Θέλω να πω κάτι, Ελίτα, αν μου επιτρέπετε. Θέλω να ευχαριστήσουμε τους μουσικούς που εργάστηκαν πάρα πολύ σκληρά για να παρουσιάσουμε αύριο στη Χλώραγα στο Αμφιθέατρο Βρύσης στις 8 η ώρα το πρόγραμμα που κάναμε. Θα είναι ο Σάββας Στεφάνου στο βιολίν, ο Μιχάλης ο Κουλούρης στο μπουζούκι, ο Νέστορας Γεωργίου στο ακορτεόν, ο Μάριος ο Μποριατζής στο μαντολίνο, ο Λευτέρης Χατζημιχάλης στην κιθάρα, εγώ θα παίξω λαούτο, ο Μελέτης ο Χριστοδούλου στα κρουστά. Ελπίζω μην ξέχασα κανένα και θα τραγουδήσουν η Βασιλική Χατζιαδάμου, η Δήμητρα και η Ξένια Χατζημιχαήλ. Και η Ξένια Χατζημιχαήλ, αυτό είναι είδηση. Η σύζυγος του Μιχάλη Χατζημιχαήλ. Μα η Ξένια ήταν η πρώτη τραγουδίστρια του Ήταν η πρώτη, μετά εξαφανίστηκε και επανέρχεται τώρα. Εκπαιδευτικός και Ξένια εκπαιδευτικός. Λοιπόν, θα είναι... μπορεί να μας βοηθήσει. Μπράβο, ευχόμαστε να την έχουμε και στο στούντιο κάποια στιγμή. Και να ευχαριστήσουμε βέβαια το Αθλητικό Σωματείο Ακρίδας Χλώραγας που αποδέχτηκε την πρότασή μας. Και ο φίλος των Πάμπων των Χαραλάμπων. Αύριο στις 8 η ώρα. Αύριο στις 8 η ώρα στο Αμφιθέατρο Βρύσης. Παρασκευή δηλαδή. Αύριο Παρασκευή στο Αμφιθέατρο Βρύσης στη Χλώραγα. Για πληροφορίες στο τηλέφωνο 99 30 64 30. Όλοι ευπρόσδεκτοι. Και θα δουν και τον Μιχάλη Βιολάρη. Βέβαια θα τραγουδήσουν και μαζί. Εγώ θα σας χαρίσω ένα CD όμως. Τι είναι αυτό? Για τα τραγούδια μου. Τα κυπριώτικα τραγούδια τους. Πάρα πολύ. Νομίζω δεν μπορεί να μετακινηθείς, Ανδρέα. Θα μετακινηθώ. Θα μου τα πείτε, ευχαριστώ πάρα πολύ. Είμαστε όλοι... Μπράβο.
λίγο έτσι, δεν μπορούμε να μετακινηθούμε. Ναι, γιατί έχω και πάρα πολύ, κύριε Γρηγορίου. Θα ακούσουμε την κυρία Χριστούλα Μαπούρα που θέλει να μας μιλήσει. Ναι, τελείκα μου, σας χαιρετώ. Γεια σας, κυρία Μαπούρα. Εντάξει, είμαι η Χριστούλα η Μαπούρα από την Αραδίπου και θέλω να χαιρετήσω ιδιαίτερα τον Μιχάλη τον Πιολάρη που όταν ήμουν μικρή κόρα του 68 περίπου είχα αλληλογραφία και έστειλε μου τη φωτογραφία του μια αφιέρωμα. Ναι, και την έχω φυλαγμένη, κύριε Μιχάλη. Σε ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά, σας ευχαριστώ. Ελίτα μου, με τη μάμα του κυρίου Μιχάλη, ήμασταν πολλά φίλες, έκανα λευκαρίτικα και του έστειλε του Μιχάλη στην Αθήνα στη Θεσσαλονίκη. Τα έχω. Ναι, ήταν για στιγμή πολλά τη μάμα του Μιχάλη. Τα έχω, να είσαι καλά. Το παπά ήταν πολλά φίλοι με τον παπά μου. Οικογενειακοί φίλοι, σας ευχαριστούμε, κυρία Μαπούρα. Να ακούσουμε και τον κύριο Περεντό. Γεια σας, από τη Μόλιν του Δίνονα, γεια σας. Α, όλοι οι Μόλιν του Δίνονα. Ναι. Ήθελα να σας πω καταρχήν ότι τον Μιχάλη τον Βιολάρη οι Λαρνακείς τον λατρεύουν. Και πρέπει να το ξέρετε. Δεν το λένε για να μην το ξεχνούν άλλοι. Το δεύτερο που θέλω να πω και να παρακαλέσω τον Μιχάλη το εξής. Ψάχνοντας το φωτογραφικό αρχείο του πνευματικού ομίλου Λάρνακας, ο οποίος δραστηριοποιήθηκε πολύ στις αρχές και στα μέσα της δεκαετίας του 60, βρήκα φωτογραφίες που είναι το χορευτικό συγκρότημα του πνευματικού ομίλου Λάρνακας, τον Μιχάλη τον Βιολάρη και τη Σούλη Σαμπάχ και αντιλαμβάνομαι ότι κάπου πήγαν ταξίδι και χόρεψαν και αντιπροσώπησαν την Κύπρο. Είχαμε πάει στο Ισραήλ. Εάν μπορεί ο Μιχάλης να μας πει δύο λόγια για αυτό το πράγμα. Αυτό είπε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Είχε ταξιδέψει στο Ισραήλ. Είναι το ταξίδι στο Ισραήλ. Εγώ πρωτοετής, όχι, μόλις ξεκίνησα ας πούμε στην Μπουάτ Παράγκα, δημιουργήθηκε μια πολιτιστική εκδήλωση. Έλαβε μέρος ο πατέρας μου, ο παππούς μου, ήρθε από την Κύπρο, όλη η οικογένεια και τους συνάντησα, τον πατέρα μου και τον παππού μου, στο Ισραήλ, όπου τραγουδήσαμε περίπου μια εβδομάδα και βέβαια όταν επιστρέφαμε με το αεροπλάνο Ισραήλ-Κύπρο, Κύπρο-Αθήνα, έμεινε το αεροπλάνο στο αεροδρόμιο της Λευκωσίας και μας είπαν κάτι έγινε στην Αθήνα, κάτι έγινε, δεν μπορούμε να φύγουμε. Είμαστε μέσα στο αεροπλάνο μια ώρα, το 67. 21η Απριλίου και μείναμε στο αεροδρόμιο. Μετά λοιπόν όταν κατάλαβαν ότι, γιατί είχαν κοπεί οι γραμμές και όλα, όταν κατάλαβαν τι έγινε, λέει όποιοι είναι από την Κύπρο να πάνε στα σπίτια τους και θα τους ειδοποιήσουμε πότε θα φύγουν για την Αθήνα. Τι ήταν αυτό. Κάτι θέλετε να πείτε, κύριε Γρηγορίου? Η Σαπάχ είχε πει στον Πάμε Πακέτο ότι πήρε πρώτο βραβείο το χαλάλι στο Ισραήλ με 19 χώρες. Εγώ την άκουσα από το Πάμε Πακέτο. Λοιπόν, να ακούσουμε και την κυρία Αγαθοκλέους που θέλει να μας μιλήσει. Κύριος Αγαθοκλέους. Κύριε Αγαθοκλέους, μα πάντα κάνω αυτά τα λάθη, απολογώ. Δεν πειράζει, δεν είναι πρόβλημα, κανένα αυτό. Αγαθοκλέους Ισόστοβα. Καταρχήν, συγχαρητήρια για την εκπομπή σας, διότι κάθε μέρα σας ακούμε και όχι μόνο εμείς οι Κύπροι, αλλά και πάρα πολλοί Έλληνες. Για τον Μιχάλη Βιολάρη θέλω να πω μια άλλη πτυχή του. Εμείς είμαστε του Ελληνικού Πολιτιστικού Ομίλου Αθηνών. Όποτε τον καλέσαμε, αυτός αφελοκερδός και πρόθυμα ήρθε στις εκδηλώσεις μας. Και πάντοτε όταν έχουμε Μιχάλης Βιολάρης, η επιτυχία είναι σίγουρη. Και πριν λίγο καιρό που κάναμε στο Πολεμικό Μουσείο, μπορεί να θυμάται ο Μιχάλης, εκεί έγινε πραγματικά χαμός. Για κάποιες θέσεις, ξέρω εγώ, 500-600 άτομα, είχαμε 2.000 κόσμο. Γι' αυτό και θέλω και πάλι δημόσια να τον ευχαριστήσω. Είναι σημαντική πτυχή και έχετε απόλυτο δίκαιο. Απόλυτο δίκαιο που το αναφέρετε. Σας ευχαριστούμε πολύ. Έγινε. Γεια σας, γεια σας. Να δυναμώσουμε να ακούσουμε λίγο αυτό το τραγούδι. Δεν έχουμε σύνδεση με Παναγιώτη Καπαρή τώρα. Πάμε. Αυτό που είχες πει ήταν μια νύχτα για λευτεριά. Η πρώτη μέρα του αγώνα. Τώρα είναι το φινάλε του τραγούδι. Βέβαια, αυτό πότε ήταν, κύριε Βιολάρη? Αυτό είναι μια παράσταση γύρω στο 90 τόσο στη Λεμεσό. Μαζί με τη χοροδία, πίσω μας είναι η χοροδία
Λόλου Γεωργαλέκου. Βέβαια. Και στο βιολί και στο κλαρίνο ήταν ο Μιχάλης Διασημίδης. Ναι, ναι. Βλέπεις το Λόλου Γεωργαλέκου. Σε αυτή τη δουλειά ήταν και ο φίλος μας ο Άγγελος ο Χατζηπαυλής του Δουξής. Εδώ σε αυτήν όχι. Αλλού συνεργαστήκαμε. Ο Άγγελος ο Χατζηπαυλής μέχρι την Αμερική, μέχρι το Carnegie Hall της Νέας Υόρκης. Καταπληκτικός μουσικός ο φίλος μας ο Άγγελος. Πάρα πολύ, ναι, και απόφοιτος της νομικής. Έχουμε κάνει συναντήσεις. Βέβαια, μα μιλάμε. Λοιπόν, αξιόλογος μουσικός και άνθρωπος. Και αν μου επιτρέπετε να προσθέσω κάτι για τα τραγούδια γενικά. Ότι μέσα τους τα τραγούδια έχουν και ένα ήθος, τα τραγούδια αυτά, γιατί αν πλατιάσεις σε ένα τραγούδι, τότε πλέον δεν μπορεί να γίνει κάτι. Αν πλατιάσεις, εάν όμως είναι και μικρότερο το αντίθετο του πλατιάζω, εάν το κάνεις και πρόχειρα και λίγο μικρό, πάλι το πρέπει να έχεις μια τομή, μια αρμονία. Πού τα μάθαμε αυτά? Πρέπει να σας πω λοιπόν ότι με το που είμαστε στο τέταρτο της φιλοσοφικής, ξεκινάμε να κάνουμε τραγούδι. Όπως ανεβαίνω λοιπόν τα σκαλιά της Λύρας, στην Κρυεζότου, της εταιρείας Λύρα, Κρυεζότου 11 το θυμάσαι, κατεβαίνει ο Χατζηδάκης και ανεβαίνω εγώ πάνω. Οπότε όπως ο πληθωρικός ο Χατζηδάκης, πρώτη φορά μιλάμε να πούμε, κύριε Βιολάρη, μου δίνει το χέρι του, τώρα δεν το έλεγε, τι ωραία φωνή που έχετε, μου λέει. Θα ήθελα να έρθετε από το σπίτι να σας ακούσω ότι από κοντά και να κάνουμε κάτι. Όταν με είπε κύριε Βιολάρη, εγώ τότε ήμουν ας πούμε 25 χρονών. Λέω πλάκα μου κάνει. Ο Θεός για μένα. Ναι, ο Θεός ήταν. Πλάκα για όλους μας. Το λέω κάποια πλάκα μου κάνει. Όμως τι έγινε? Αυτοί οι άνθρωποι, γιατί μετά το 1971 όταν πήγαμε στη Λύρα πάλι στο δεύτερο όροφο να μας ακούσει ο Ελίτης για τα αρώ του έρωτα, ήταν απάνω ο Ελίτης με τον Λίνο τον Κόκοτο και το συνόδευε μια νεαρά κοπέλα. Όχι η Ιουλίτα Ηλιοπούλου, η προηγούμενη κοπέλα που είχε, νεαρά, λάτρης των στίχων του κλπ. Και προτού πάμε, ας πούμε, αφήνω το Χατζηδάκι, όπου πήρα πάνω μου εγώ και λέω ρε παιδί μου, για να με λέει κύριε Βιολάρη, κάποιος θα είναι. Τι κατάλαβα? Θα πω και για τον Ελίτη. Και μετά θα σας πω τι κατάλαβα. Όταν πήγα λοιπόν μετά από 2-3 χρόνια να πούμε πάνω, να πω ένα τραγούδι για να μας εγκρίνει ή όχι για τα τραγούδια τα αρώ του έρωτα να πούμε, το θαλασσινό τριφύλι. Τι καταπληκτικός. Ναι, ανεβαίνουμε εκεί και μόλις πάω μέσα, μου δίνει το χέρι του, λέει καλώς ήρθατε κύριε Βιολάρη, αλλά δεν σας ήθελα εγώ να έρθετε, λέει, εγώ σας ξέρω, μου λέει. Λέω, πού με ξέρει, 71 τώρα, τι έχω κάνει για να με ξέρει ο Ελίτης, να με λέει κύριε πάλι, πλάκα μου κάνει και αυτός. Οι γίγαντες αυτού ας πούμε του πνεύματος και της τέχνης να σε αποκαλούν κύριε και εσύ ακόμα να μην έχεις βγει από το αυγό. Λέω, ας το μελετήσω όμως αυτό το πράγμα, μπορεί οι άνθρωποι να... Λοιπόν, λέει δεν ήθελα να σας ακούσω γιατί σας ξέρω. Τι έκανε ο Ελίτης ως οργανωμένος απόλυτα, όταν του είπε ο Πατσιφάς ότι θα τραγουδήσει η Ρένα Κουμιώτη και ο Μιχάλης, πήγε και πήρε ό,τι έχουμε γράψει και πήγε σπίτι του και τα άκουσε. Γιατί όταν δούμε το κείμενο του Ελίτη να πούμε, τα σημεία στίξεως, ο τρόπος που γράφει τους στίχους του κλπ. Είναι τόσο προσεγμένοι που αποκλείεται να μην είχε ακούσει αυτά τα τραγούδια. Είναι πολύ ψήρας. Αφού τα άκουσε λοιπόν, διαμόρφωσε την άποψή του και μου ζήτησε συγγνώμη εμένα. Γιατί με έφερε? Δεν σε έφερα εγώ, σε έφερε ο Πατσιφάς. Τι κατάλαβα λοιπόν εγώ? Κατάλαβα ότι αυτοί οι δύο άνθρωποι που γνώρισα και μετά το Ρίτσο που τον είδαμε σε φωτογραφία, κατάλαβα ότι πατούσανε σε μια δύναμη της ψυχής τους και μια δύναμη του πνεύματός τους και της ύπαρξής τους στον κόσμο. Γιατί δεν είχαν λατρεία στο χρήμα. Η ταπεινότητά τους ήταν υπερβολική. Η δύναμή τους, του πνεύματος και της δημιουργίας ήταν τέτοια που πατούσαν πολύ δυνατά τα πόδια τους στο χώμα. Με αποτέλεσμα, όταν είδαν ότι κάποιοι, ένα παιδί από την Κύπρο ήρθε, μάθαν το ιστορικό, σου δίνουν μία στην πλάτη και σου λέει κύριε Βιολάρη, προχώρα. Είναι πολύ ωραίο αυτό που περιγράφει. Αυτό που δεν θέλει να πει ο Μιχάλης όμως είναι ότι τον άγγιξα στην πλάτη του ότι είπαν προχώρα γιατί επίστεψα
και στο ήθος του και στην καλλιτεχνική του αξία. Δεν το είπαν έτσι. Δηλαδή δεν το είπαν σε οποιοδήποτε. Δεν το λέγανε στο κόρδι. Το διατάφτα που ήθελα να πω, Μιχάλη, έτσι είναι όπως τα λες, ήταν ότι όταν μας ακολούθησε περίπου 3 μήνες για να γίνει ο δίσκος στην Κολούμπια. Ένα καταπληκτικός δίσκος. Ναι, πολυκάναλο, με 2 κανάλια. Με 2 κανάλια, να έχεις 10 μουσικούς να παίζουν ο ένας καλύτερος από τον άλλο και έπρεπε να τραγουδάς πάνω τους. Ναι. Έπρεπε λοιπόν τότε να είσαι τραγουδιστής, να τραγουδάς για να παίζεις. Λοιπόν, ο Ελίτης κάτι άφιλτρα κάπνιζε και ήταν εκεί. Οπότε στέγνωσε ο Λάρι Γκάσμαν, να πούμε, από το ύψος, από το ήθος των ανθρώπων αυτών και την παρουσία τους. Το κατάλαβε ο Ελίτης και του λέει του Πατσιφά, Αλέκο, πάμε μέσα να αφήσουμε τον κύριο Βιολάρη να πει τα τραγούδια όπως θέλει αυτός. Έχω 2 τηλεφωνικές, τη μία πρέπει να την πάρω τώρα γιατί είναι πάνω στο τραγούδι που συμμετέχει η χοροδία του, είναι ο κύριος Λόλος Ιοργαλέτσος. Μόλις τον αναφέραμε. Κύριε Ιοργαλέτσο, σας ακούμε. Μόλις αναφέραμε τον... Φίλε μου Μιχάλη, καλώς όρισες. Καλώς ήρθες στην παρέα μας Λόλο. Χαίρομαι πάρα πολύ που σας ακούω. Εγώ θα πω και μια δική μου μαρτυρία τώρα. Θα χαιρετήσω φίλο μου τον Μιχάλη τον Χατζή Μιχαήλ, τον συνεργάτη μου, και τον φίλο τον Ανδρέα τον Γρηγορίου, τον οποίο θαυμάζω πάντα. Είναι πραγματικά ωραίος καλλιτέχνης, σωστός άνθρωπος. Λοιπόν, Μιχάλη μου, όταν εμείς έχουμε πολλά να θυμηθούμε εμφανίσεις στο πέραμα τις οποίες εγώ ξέρετε για λίγες φορές το μαγαζί μου είχε γεννήσει σε αυτό το βαθμό. Ήταν συλλεκτικές βραδιές. Πολύ σωστά. Ήταν Μιχάλης ο Βιολάρης μαζί με τον Βασίλη τον Κουμπί, αν θυμάσαι τότε, με τον Λίλο τον Κόκοτο. Με συγχωρείς. Με τον Λίλο τον Κόκοτο. Ναι, βεβαίως συμφέρεις. Μαζί τότε. Λοιπόν, όταν τον καιρό εκείνον έφερνα και τον Διονύση τον Θοδόση, ένα από τους μεγάλους καλλιτέχνες. Που μας έφυγε πριν 20 χρόνια. Λοιπόν, όπως καθόμαστε με τον Διονύση μια βραδιά μου λέει, έκανε πολύ παρέα με τον Γιώργο τον Ταλάρα ο Διονύσης και όταν καθόμαστε στο σπίτι βλέπαμε τον Βιολάρη στην τηλεόραση μου λέει και του λέω ο Ταλάρα του Διονύση, εάν συνέχιζε αυτός ο καλλιτέχνης να τραγουδά, εμείς όλοι θα πηγαίναμε στα σπίτια μας. Αυτό από μαρτυρία προσωπική δική μου και λόγια του αλυσμόνου του Διονύση Θοδόση. Είναι λίγο υπερβολή, Λόλο. Πολύ σωστός άνθρωπος. Σε ευχαριστώ πολύ, αλλά είσαι ταπεινός άνθρωπος, αλλά πραγματικά για μας τους που θυμόμαστε όταν ήσουν ο Μιχάλης ο Βιολάρης τα πιο παλιά χρόνια, είχε χαράξει μια δική σου εποχή, ένα δικό σου δρόμο, το οποίο ακολουθήσαμε κι εμείς. Ασφαλώς. Λόλο Ιοργαλέτο, θα διευκολύνω να βγάλω και την κυρία Χριστοδούλου. Τον ευχαριστούμε πολύ, κυρία Χριστοδούλου, πολύ σύντομα. Πάνω στο τέλος σας ακούμε. Κυρία Χριστοδούλου. Καλησπέρα. Πολύ σύντομα παρακαλώ γιατί κλείσαμε. Πάρα πολύ σύντομα. Εγώ θέλω να χαιρετήσω και τον Ανδρέα και τον Μιχάλη. Ένα φίλο σας ακούω. Εσείς μιλάτε, εγώ δεν μιλάω. Ναι. Θέλω να χαιρετήσω και τον Ανδρέα και τον Μιχάλη. Με τον Ανδρέα είμαστε φίλοι γείτονες. Όταν έκαμε εκκλήσεις στην Αθήνα μου στάθηκε πιο πολύ από αδερφός μου, αλλά θα τους θυμίσω και γλυκόπικρες αναμνήσεις. Πολύ σύντομα, κυρία Χριστοδούλου. Ναι, τους φίλους μας, την Μίτσα και τον Πέτρο, τον Πέσκαρο που πέθαναν και οι δύο και περπατούσαμε στη θάλασσα, κάναμε βόλτες και τραγουδούσαν. Τους αγαπώ πάρα πολύ και τους δύο. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε, κυρία Χριστοδούλου. Πολύ σύντομα καταληκτικό σχόλιο. Απολογούμε, φτάσαμε στο τέλος δίχως να το καταλάβουμε, κύριε Γρηγορίου. Τι να πούμε. Τι να πούμε. Να σε παρακαλέσω να υφαπάξω τον λόγο σου για να πω κάτι καλό. Να πω ένα τελευταίο και να το δείξω. Θες ένα τελευταίο τάκα. Λοιπόν, να πω ότι όταν συνεργαζόμαστε με τον Μιχάλη ψάξαμε να βρούμε που κατοικούν τα τραγούδια και καταλήξαμε ότι κατοικούν στην οδό της καρδιάς μας και στη λεωφόρα της ψυχής μας. Αυτό μας το χαρίζεται, εγώ το κρατώ, ως ρητό. Και το διατάφτα λοιπόν, ότι ό,τι πήραμε και αν νομίζετε ότι έχουμε κάτι, το πήραμε από αυτούς που αναφέραμε πριν. Κυρίως το ήθος τους το μεγάλο. Και όπως περνάμε ωραία όλα τα χρόνια, συμπληρώνονται 48 χρόνια τραγούδι, με αποτέλεσμα να εορτάζουμε τα 48 χρόνια τραγούδι, στις 26 του μήνα στους αγαπημένους μου φίλους στην Καλαμάτα, στο Κάστρο και σε αυτή τη συναυλία, και η ίδια συναυλία αυτή θα επαναληφθεί στο Ίδρυμα Μιχάλης Κακογιάννης στις 9 Ιουλίου στην Αθήνα, Ίδρυμα Κακογιάννης στην Αθήνα, στην Οδό Πειραιώς, και όχι μόνο ελπίζοντας
ότι θα το φιλοξενήσουν και στην Κύπρο, και είναι μια ιδέα που ο Άδμητος που αναφέραμε πριν, ο Πιτσιλίδης, και ο Φανίκος ο Χατζης, είναι μια ιδέα που την καλλιεργούμε μαζί τους για να τη φέρουμε και στην Κύπρο. Το Ίδρυμα Μιχάλης Κακογιάννης πρέπει να μας μεταφέρει εδώ την παράσταση. Νομίζω ναι. Λοιπόν, Μιχάλη μου, καταλήγω. Ελπίζω ότι και ανάποδα τον αριθμό να το δούμε κάποτε, Μιχάλη. Τα 84 χρόνια τραγουδιού. Σε παρακαλώ. Θέλω να πω για το φίλο μας τον Λόλο, ο οποίος έγραψε γύρω στο Λάουρια τραγούδια, ότι αύριο το τραγούδι του Παφητού, αφού είμαστε στην Πάφο, θα είναι μέσα στο πρόγραμμά μας. Αυτό για το φίλο μας τον Λόλο. Ευχαριστώ πολύ και τον Μιχάλη και τον Αντρέα που ανταποκρίθηκαν να είμαστε αύριο. Ευχαριστώ Μιχαήλ που μας έκανε αυτό το δώρο με την παρουσία του Μιχάλη Βιολάρη. Εμείς ευχαριστούμε για πολλωστή φορά. Και κύριε Ανδρέα Γρηγορίου, με έχετε πραγματικά συγκινήσει. Με τους στίχους σας και με την φιλία που σας δένει και με την παρουσία σας εδώ. Είναι η πρώτη φορά που σας συναντώ. Να είστε καλά, καλή συνέχεια. Ευχαριστούμε, Αλίδα. Ευχαριστούμε.